τώρα η εκπομπή Profile με τη Σάσα Αποστολοπούλου και τους καλεσμένους της. Αγαπητοί τηλεθεατές του Άστρα, καλησπέρα σας. 5η 28 Σεπτεμβρίου, λίγες ημέρες πριν τις εκλογές της τοπικής αυτοδιοίκησης, και η εκπομπή μας σήμερα φιλοξενεί τον Δήμαρχο Λαρισαίων κύριο Αποστόλη Καλογιάννη και εκ νέου υποψήφιο για την Δημαρχία της Λάρισσας με την συμπαράταξη Λαρισαίων κύριο Απόστολο Καλογιάννη. Καλησπέρα σας, Δήμαρχε. Καλησπέρα σε όλους, κυρία Αποστολοπούλου. Σας ευχαριστώ που είστε σήμερα, μια δύσκολη μέρα πάλι για την περιοχή μας εδώ, αφιερώνοντας αυτό το χρόνο για να συζητήσουμε πολύ σημαντικά θέματα, να ενημερώσουμε τους πολίτες μας, και θεωρώ ότι είναι εξίσου σημαντικό όσο και να είναι και η θέση σας στις επάλξεις αυτή τη στιγμή. Είμαι στη διάθεσή σας να κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Εξάλλου είναι και εγώ θεωρώ μια πολύ σημαντική συζήτηση για την ενημέρωση των συμπολιτών μας για όσα έγιναν και γίνονται λίγες μέρες πριν, όπως είπατε, τις δημοτικές εκλογές. Και υπάρχει ανάγκη να ενημερωθεί ο πολίτης. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη, Δήμαρχε, γιατί η Θεσσαλία μας και η πόλη μας και οι περιοχές μας και τα χωριά μας έχουν πληγεί από μια θεομηνία η οποία δεν υπάρχει προηγούμενο, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν ένα φαινόμενο εξαιρετικά έντονο, το οποίο δημιούργησε πολλά προβλήματα και στην πόλη και στα χωριά μας και σε άλλους όμορους νομούς εδώ γύρω μας. Θα ήθελα να μου πείτε ότι η ένταση αυτού του φαινομένου θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί από την πολιτεία ή και από τους φορείς, ή έγιναν κάποιες παραλήψεις, κάποια λάθη και έγιναν αυτά τα φαινόμενα τόσο έντονα? Κοιτάξτε, θα σας πω. Καταρχήν να συμφωνήσω ότι πρόκειται για ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο τόνους νερού. Έτσι είδαμε να πέφτουν στην πεδιάδα και στα ποτάμια μας, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν καταστάσεις ασύλληπτες. Όταν ο ποινιός στη μέγιστη του κατάσταση έχει φτάσει στο 6,30 και έφτασε να είναι 11 μέτρα η στάθμη του, καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα ήταν εξαιρετικά δύσκολα σε σχέση με το φαινόμενο. Το γεγονός ότι έσπασαν αναχώματα. Η Λάρισα μόνο έχει αυτή τη στιγμή 6 σημεία, αν θυμάμαι καλά, όπου είναι τα αναχώματά της σπασμένα. Αυτό δείχνει την ένταση του φαινομένου και αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας. Ωστόσο, αυτό που έχω να πω είναι το καμπανάκι της κλιματικής κρίσης έχει χτυπήσει και είναι η δεύτερη φορά στον τόπο μας. Την πρώτη φορά ήταν ο Ιαννός. Ναι. Άρα λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να μπουν το συντομότερο μπροστά, αν δεν έχουν μπει, διαδικασίες, μελέτες και έργα τα οποία θα παίρνουν υπόψη τους πλέον τη νέα κατάσταση. Δεν μπορώ να μιλήσω για παραλήψεις, για λάθη, παραλήψεις ή κάτι τέτοιο. Για καθυστερήσεις ίσως. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στην χώρα μας, προκειμένου να υλοποιήσουμε με ταχύτητες έργα, χρειάζονται διαδικασίες με μεγάλη δυσκολία και με αποφάσεις οι οποίες θα επιτρέψουν να υπάρξουν αυτές οι ταχύτητες. Αλλιώς, ένα απλό έργο, θα σας πω, του Δήμου Λαρισαίων, για να υλοποιηθεί χρειάζεται περίπου 8 μήνες μόνο ο διαγωνισμός του. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε ότι όλες αυτές οι καθυστερήσεις από το ίδιο το νομικό πλαίσιο και τη λειτουργία των φορέων της αυτοδιοίκησης αλλά και του κράτους έχουν δημιουργήσει σημαντικά προβλήματα σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση, όπως είπα, μιας κατάστασης που ήδη μας έχει προειδάσει από τον Ιαννό ότι μπορεί να υπάρξει και άλλη τέτοια. Και να που ήρθε λοιπόν και βρισκόμαστε μπροστά σε αυτή την κρίση πια με τεράστιες ζημιές και στη Θεσσαλική πεδιάδα αλλά και στην πόλη μας τη Λάρισα. Εδώ να πω κάτι λίγο αναφέροντας τη λέξη για τους διαγωνισμούς και για το χρονικό διάστημα που απαιτείται για να μπουν οι τελικές υπογραφές για ένα έργο. Θεωρώ ότι γίνονται στο πλαίσιο της διαφάνειας, αν δεν κάνω λάθος. Όμως αυτό γυρίζει μπούμεραγκ τελικά και οι πολίτες... Στη χώρα μας, κυρία Αποστολοπούλου, σημαίνει το εξής. Πάμε για τα περισσότερα ζητήματα από μια άκρη στην άλλη. Ναι. Δεν βρίσκουμε εύκολα το μέσο δρόμο που λύνει και καλύτερα τα προβλήματα. Έτσι λοιπόν αυτές οι διαδικασίες των διαγωνισμών, από εκεί που έγιναν ηλεκτρονικές, αλλά αυτή τη στιγμή ο Δήμος Λαρισαίων έχει διαγωνισμούς οι οποίοι έχουν ακριβώς 1 χρόνο και δεν έχουν υλοποιηθεί. Δεν έχουν ολοκληρωθεί για να υπογράψουμε συμβάσεις. Είναι έξω από εμάς αυτός ο προγραμματισμός, από το νομικό πλαίσιο. Οφείλουμε όλοι μας να δούμε ένα νομικό πλαίσιο το οποίο θα επιτρέπει πιο γρήγορες διαδικασίες. Νομίζω ότι να ξεκινήσουμε και να πούμε ότι ένα από τα λάθη που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας είναι το ότι σημαντικά έργα δεν υλοποιούνται
έγκαιρα για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα εξαιτίας γραφειοκρατίας, εξαιτίας ενστάσεων που μπορεί να υποβάλουν κάποιοι. Άρα είναι ένα καμπανάκι ότι η πολιτεία γενικότερα θα πρέπει να βρει ένα νέο νομικό πλαίσιο, όπως αναφέρατε, για την διενέργεια έργων μεγάλης τουλάχιστον σημασίας όσων έχουν να κάνουν για την ζωή των ανθρώπων. Ακριβώς. Έτσι. Και βέβαια συμπληρωματικά σε αυτό θα έλεγα πως ένα από τα μεγάλα ζητήματα τα οποία κουβεντιάζονται και αυτή την εποχή είναι το θέμα των αρμοδιοτήτων του κάθε φορέα του κράτους. Ήταν το επόμενο ερώτημα που θα σας έκανα. Ναι, βεβαίως. Εδώ λοιπόν υπάρχει μια επικάλυψη αρμοδιοτήτων όπου λίγο πολύ με μια πολυνομία πια δεν ξέρει κανένας τι έχει στην αρμοδιότητά του και τι δεν έχει. Σχήμα λόγου αυτό που λέω, αλλά απεικονίζει μια πραγματικότητα, γιατί αυτή τη στιγμή για θέματα που ίσως δεν αφορούν τους πολίτες αυτή τη στιγμή, αλλά που εγώ γνωρίζω ως αυτοδιοικητικός, αν έλεγα το τάδε θέμα ποιος το έχει, ακόμα και αν συζητούσα με κυβερνητικούς παράγοντες, ενδεχομένως να έπαιρνα λάθος απάντηση. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν κατάλαβα καλά, μου λέτε ότι οι αρμοδιότητες που υπάρχουν δεν είναι καλά διασαφηνισμένες. Τι έχει ο Δήμος, τι έχει αποκεντρωμένη διοίκηση, τι έχει η περιφέρεια, και ερμηνεύονται και μπορεί να ερμηνευτούν και με πολλές ερμηνείες, έτσι. Και πάρα πολλές φορές υπάρχει σύγκρουση σε αυτό το επίπεδο. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ζήτημα. Στην αρχή αυτής της δημοτικής θητείας είχαμε συζητήσει την πιθανότητα να υπάρξει αυτή η λεγόμενη πολυεπίπεδη διακυβέρνηση, αλλά ο ξεκαθαρισμός των αρμοδιοτήτων. Δεν ολοκληρώθηκε τίποτα ή μάλλον θα έλεγα δεν προχώρησε καν τίποτα σε αυτό το επίπεδο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πριν προχωρήσουμε έτσι να συζητήσουμε όμως λίγο τα θέματα, επειδή αναφερόμαστε τώρα στα θέματα της ευθύνης κατά κάποιο τρόπο και της πολιτείας, έχετε κάποιο σχέδιο εσείς καταθέσει για το πλάνο που θα πρέπει να ακολουθήσει η πολιτεία για τη Θεσσαλία, για τον Ποινιό, για το πώς μπορεί ο Ποινιός να διαμορφωθεί από την πηγή του μέχρι τις εκβολές του, για να μην ξαναυπάρχουν τέτοια φαινόμενα στην περιοχή μας? Ακούστε, θα σας πω. Καταρχήν, σε ό,τι αφορά τις αρμοδιότητες, για να συμπληρώσω αυτό που είπα νωρίτερα, υπάρχουν αυτή τη στιγμή διατάξεις. Υπάρχει για παράδειγμα, ας πούμε, η 1841 εγκύκλειος του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας και Κλιματικής Κρίσης πια, έτσι ονομάζεται, βεβαίως, που ορίζει με σαφήνεια ποιες είναι οι αρμοδιότητες του κράτους, ότι τα αντιπλημμυρικά έργα εθνικής εμβέλειας είναι υπόθεση του κράτους, ορίζει πια πηγαίνουν στις περιφέρειες, όπως είναι και ο καθαρισμός των υδατορρεμμάτων και βεβαίως ορίζει και τι έχει ο Δήμος, οι Δήμοι μας γενικά και ο Δήμος Λαρισαίων. Θα έλεγα λοιπόν ότι σε σχέση με τα αντιπλημμυρικά έργα, ο Δήμος Λαρισαίων δεν έχει αρμοδιότητα της υπάρχουσας νομοθεσίας για τα έργα αυτά. Και πώς θα μπορούσε να έχει, για παράδειγμα, όταν η ποσότητα νερού, όταν σχεδιάζει σε τοπικό επίπεδο ένα τέτοιο έργο αντιπλημμυρικό, θα πρέπει να υπολογίσεις ποσότητες νερών που έρχονται. Μα αυτές οι ποσότητες αφορούν την πεδιάδα, αφορούν τις πηγές του ποτάμιου συστήματος της Θεσσαλίας. Άρα λοιπόν είναι έργο ευρύτερο, γενικότερο, ανώτερων φορέων, του κράτους εθνικής εμβέλειας ή αν έχει εκχωρηθεί στην περιφέρεια. Αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα και κατά περίπτωση υπάρχει. Αυτό λοιπόν που έχω να πω είναι ότι τέτοιου τύπου έργα, τα οποία πρέπει να γίνουν, έχουν μια ολιστική προσέγγιση. Αν δεν υπάρξει λοιπόν αυτή η ολιστική προσέγγιση από τις πηγές του Ποινιού και των παραποτάμιων ρεμάτων μέχρι και τις εκβολές, ποτέ δεν θα υπάρξει σωστή διαχείριση του υδατικού δυναμικού της θεσσαλικής πεδιάδας και κατά συνέπεια και οι πόλεις μας θα κινδυνεύουν. Είναι πολύ μεγάλο το καμπανάκι που υπήρξε. Οι ζημιές που έχουν γίνει είναι πολλές. Και γίνονται. Και δεν είναι μόνο στις κατοικίες και στους 2.500 περίπου, στα 2.500 περίπου νοικοκυριά, τα οποία πραγματικά έχουν καταστραφεί αυτή την ώρα στην πόλη και στα χωριά μας. Έχουν σχέση και με τις απώλειες που έχουμε στο φυτικό κεφάλαιο, στο ζωικό κεφάλαιο, άρα και επιδράσεις στην οικονομία της πόλης εξ αυτού. Και είναι πολύ σημαντικό ζήτημα να το λέμε. Μια και αναφερόμαστε στην πόλη μας, θα συνεχίσω λίγο τη συζήτηση αυτή έτσι, να την επικεντρώσουμε λίγο στην πόλη της Λάρισσας και στα προβλήματα που ανέκυψαν. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το πώς συμπεριφέρθηκε και ο Δήμος απέναντι σε όλα αυτά τα φαινόμενα. Και είχαμε δει και
με το που ξεκίνησαν αυτά τα φαινόμενα και πριν έρθουν στην πόλη μας, βλέπαμε δημοσιεύματα τύπου το ότι η Λάρισα είναι η καλύτερα οχυρωμένη πόλη με τα καλύτερα αντιπλημμυρικά έργα και ξαφνικά είδαμε όλα αυτά να αντιστρέφονται από τη μια στιγμή στην άλλη. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό? Κοιτάξτε, πρέπει να κάνουμε μια διάκριση για να μην υπάρχει σύγχυση στους συμπολίτες μας. Ναι. Άλλα είναι τα αντιπλημμυρικά έργα και άλλο είναι το αποχετευτικό σύστημα της πόλης. Μάλιστα. Το αποχετευτικό σύστημα της πόλης δεν είναι αντιπλημμυρικό έργο. Είναι ένα σπουδαίο έργο που έγινε από πάρα πολλά χρόνια για να διαχειριστεί τα τοπικά νερά. Βρέχει πολύ επί κάποιες μέρες και μπορούμε να στέλνουμε τα νερά της πόλης και η πόλη δεν πλημμυρίζει στον ποινιό. Ένα έργο από τη δεκαετία του 80 ακόμα. Δεν είναι αντιπλημμυρικό έργο αυτό. Τα αντιπλημμυρικά έργα έχουν σχέση με τα αναχώματα που υπάρχουν στην πόλη, με την εξωτερική κήτη και με ζητήματα που πλέον πρέπει να επανασχεδιάσουμε μετά την κατάσταση αυτή που υπήρξε, με τη βοήθεια βεβαίως της πολιτείας και των αρμόδιων φορέων, όπου πρέπει πλέον όλα αυτά, όπως είπα, ολιστικά να ειδωθούν και προς τη μεριά της Πεδιάδας και προς τη μεριά των περιοχών μετά τη Λάρισα, γιατί αλλιώς δεν κάνουμε τίποτα, βέβαια, αν τα δούμε σε τοπικό επίπεδο. Και να πω και επίσης ένα πράγμα που το ακούμε πάρα πολλά χρόνια, ότι το νερό είναι πολύτιμο και ότι σε κάποια χρόνια, δεν ξέρω, αιώνες, θα λείψει από τον πλανήτη μας, που σημαίνει ότι όταν έχουμε τέτοια επεισόδια με τόσο πολύ νερό, το οποίο το νερό αυτό θα μπορούσαν να υπάρχουν έργα που να γίνει αποταμίευση και να μην υπάρχουν ούτε πλημμύρες ούτε ζημιές και να υπάρχει και νερό το οποίο να το χρησιμοποιούν οι αγρότες μας για την ίδρυυση των χωραφιών τους. Οπότε θεωρώ ότι έτσι μια ιδέα, λέω, που δεν θα είναι σίγουρα... ιδέα, είναι μια προσέγγιη που ακόμα και από τους επιστήμονες, τους ειδικούς επιστήμονες, θα την ακούσεις και είναι σωστή. Και είναι σωστή η ταμίευση νερών στο κατέβασμα των βουνών της υπόρειας τους είναι από τα πράγματα τα οποία πρέπει να γίνουν και υπάρχουν τέτοιες προτάσεις. Δεν σημαίνει ότι δεν θα πλημμυρίσει ένα φράγμα, αλλά είναι ελεγχόμενη η ροή. Ακριβώς. Γιατί αυτή τη στιγμή, ξέρετε τι γίνεται. Ή θα είχαμε λιγότερες ζημιές, είναι τραγικό αυτό που θα σας πω, γιατί το βιώνω αυτά τα χρόνια που είμαι στο Δήμο. Όσες φορές υπήρξαν τέτοια φαινόμενα, εμείς για να μάθουμε τι νερό θα έρθει στην εξωτερική κήτη του ποινιού, για να πάρουμε να κάνουμε τις όποιες επεμβάσεις μας, να κλείσουμε θυροφράγματα και όλα αυτά που κάνουμε κάθε φορά, τηλεφωνούμε στο κεραμίδι και παίρνουμε μια είδηση ότι εκεί το νερό είναι, για παράδειγμα, 5 μέτρα στάθμη. Και ξέρουμε και το έχουμε υπολογίσει ότι σε 15 ώρες περίπου αυτό το νερό θα είναι στη Λάρισα. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε στον 21ο αιώνα με τέτοιο τρόπο. Χρειάζονται άλλοι τρόποι, οι ψηφιακοί τρόποι πια ελέγχου της ροής, υδραυλικά συστήματα, τα οποία μπορούν να υπολογίσουν πράγματα, ταμίευση νερών, διαχείριση όλου του ποτάμιου συστήματος, άρα εντελώς μια άλλη κατάσταση, η οποία μπορεί να προφυλάξει και ανθρώπους και περιουσίες. Και να λύσει και προβλήματα. Φυσικά, γιατί είναι πραγματικά, καταρχήν, όπως είπατε στην αρχή, είναι πολύτιμο αγαθό το νερό. Δεν το συζητάμε. Δεν είναι μόνο για την άρδευση, δεν γίνεται να λέμε ότι θα μας λείπει το νερό και να το χάνουμε έτσι. Και επειδή όλοι ακούμε ότι στα πλαίσια της κλιματικής κρίσης ενδεχομένως σε κάποια χρόνια να υπάρχει και έλλειψή του, καταλαβαίνετε πόση αξία έχουν όλα αυτά που συζητούνται αυτή τη στιγμή και συζητούνται και σε σχέση με τα σχέδια διαχείρισης λεκανών απορροής που μπαίνουν σε διαβούλευση για το τι θα κάνουμε στη Θεσσαλική Πεδιάδα και ευρύτερα στη Θεσσαλία για την επίλυση αυτών των προβλημάτων. Πάμε λίγο τώρα στη Λάρισα. Μέσα στην πόλη της Λάρισσας είχαμε συνοικίες που πλημμύρισαν. Τα αίτια της πλημμύρας ακούγεται ότι δεν ήταν η υπερχείληση του ποταμού. Σε σημεία στον Άγιο Θωμά, σε σημεία στις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης, στη Νέα Σμύρνη είχαμε έντονα φαινόμενα επίσης εκεί. Επίσης ακούσαμε ότι σώθηκε η συνοικία του Ιπποκράτη μέσα από κάποια πολύ σημαντική προσπάθεια που έγινε από το Δήμο. Οι πολίτες θέλουν να μάθουν, Δήμαρχε, για ποιο λόγο πλημμύρισαν και γιατί. Θα σας πω, γιατί δηλαδή υπάρχει ανάγκη να πούμε κάποια πράγματα τέτοια, γιατί χτίστηκαν σενάρια πολλά και όταν τα σενάρια αυτά υποστηρίζονται από συμπολίτες που με αγαθό τρόπο τα λένε, αλλά δεν γνωρίζουν, τότε ενδεχομένως να τα ακούσω. Όταν τα ακούσω όμως και από ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν, όπως άκουσα και από υπεύθυνες φωνές αυτή τη στιγμή παρατάξεων της αντιπολίτευσης και κυρίως της αξιωματικής αντιπολίτευσης, κάποια πράγματα, οφείλουμε να ενημερώσουμε. Λοιπόν,
Συμβαίνει το εξής. Τα θυροφράγματα της πόλης κλείνουν υδραυλικά και ηλεκτρικά όταν το νερό στο ποταμό φτάσει στο 430. Έτσι είναι φτιαγμένο το αποχετευτικό μας σύστημα από πάρα πολλά χρόνια. Αυτό το 430 λοιπόν είναι ένας αγωγός που βγαίνει, ο οποίος κλείνει από ένα θυρόφραγμα. Ναι. Έτσι. Αυτό είναι με απλό τρόπο να το περιγράψουμε, έτσι ώστε όταν ανεβαίνει η στάθμη του νερού στο ποτάμι να μην φεύγει και να γυρίζει πίσω μέσα στο δίκτυο αυτών των συνοικιών και της πόλης. Είδαν οι συμπολίτες μου να βγαίνουν νερά από τις Χάρες, ιδιαίτερα σε χαμηλά σημεία, στον Άγιο Θωμά και στη Νέα Σμυρνή, όχι όλες τις συνοικίες. Γιατί συνέβη αυτό? Συνέβη γιατί όταν φτάσαμε πια πάνω από τα 10 μέτρα στάθμης, φτάσαμε στα 10-80, τότε το νερό ή έσπαζε τα αναχώματα, και έχουμε 6 τέτοια σπασίματα στη Λάρισα, του αναχώματος, αυτού του μεγάλου αναχώματος της εξωτερικής κήτης, ή υπερπηδούσαν, για όσους ξέρουν την ανατομία, αν θέλετε, των θυροφραγμάτων, υπερχείλιζαν τα θυροφράγματα. Περνούσαν από πάνω τους, περνούσαν στην πίσω μεριά και έπεφταν μέσα στους αγωγούς και γύριζαν στις πρώτες χάρες που έβρισκαν. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτό που έγινε ήταν υπερχείλιση των θυροφραγμάτων και σπάσιμο των αναχωμάτων. Στον Άγιο Θωμά δεν είχαμε σπάσιμο αναχώματος, είχαμε πρόβλημα. Ήμουν εκεί και θα σας πω σε λίγο τι, αν μου δώσετε το χρόνο, τι ακριβώς έχει γίνει. Είχαμε σπάσιμο αναχώματος πίσω από τις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης. Είχαμε σπάσιμο αναχώματος στην Αγία Μαρίνα, περίπου στην έξοδο. Είχαμε 3 σπασίματα αναχώματος στο Δασοχώρι και στη Φαλάνη. Είχαμε σπάσιμο αναχώματος κοντά στο φράγμα της Γειτόνης από τη δεξιά μεριά προς το Κουλούρι. Όλα αυτά έγιναν γιατί το νερό γέμισε εντελώς τα αναχώματα. Τα άνοιξε. Και εκεί που υπήρχε η παραμικρή ρογμή, τα άνοιξε και δημιούργησε καινούργιες κήτες. Και να μην ξεχνάμε ότι τα αναχώματα είναι χώματα, τα οποία το χώμα, το νερό δηλαδή, έχει την ιδιότητα να τρώει το χώμα σε εισαγωγικά. Έχουν κάποιες προδιαγραφές και με φυτεύσεις και με όλα αυτά, αλλά δεν στάθηκαν ικανά να αντέξουν αυτό το ύψος. Μάλιστα. Αν λοιπόν εδώ έγινε μια μεγάλη συζήτηση ότι έμειναν ανοιχτά τα θυροφράγματα. Ναι, είναι ένα ερώτημα, γιατί τι συμβαίνει με αυτά τα θυροφράγματα. Ναι. Είναι αδύνατο η ΔΕΙΑΛ να αφήσει ανοιχτά θυροφράγματα. Μάλιστα. Αδύνατο. Υπάρχει βάρδια συγκεκριμένη, όταν χτυπάει σε ένα γερμός που κάνει τη δουλειά της και κλείνει πάντα αυτά τα θυροφράγματα. Έκλεισαν, υπερχείλισαν από την πάνω μεριά και έγινε αυτό που έγινε. Το ζήτημα λοιπόν της πλημμύρας είχε τέτοια χαρακτηριστικά. Αν τα θυροφράγματα ήταν ανοιχτά, σκεφτείτε το εξής. 4 και 30 σας είπα ότι κλείνουν. Αν τα θυροφράγματα μετά το 4 και 30 και όσο ανέβαινε ο ποινιός έμπαζαν, ήταν ανοιχτά, επιτρέψτε μου, θα ήταν όλοι οι πόλοι πλημμυρισμένοι. Όλοι οι πόλοι πλημμυρισμένοι. Γιατί... Δεν υπήρξε λοιπόν τέτοιο ζήτημα, δεν υπήρχε, όλο το αποχετευτικό θα γύριζε όλα τα νερά από το 4 και 30 μέχρι τα 11 μέτρα που φτάσαμε και με τη μεγάλη πίεση που ασκούνταν, με αποτέλεσμα πια όλοι οι αγωγοί να γυρίσουν και να βγαίνουν από τις χάρες όλη της πόλης νερά. Δεν υπήρξε τέτοιο ζήτημα. Έτσι, και εκεί υπήρξαν και βεβαίως και θέματα που έχουν σχέση με τη δική μας δραστηριότητα στο επίπεδο αυτό, έτσι, που ήταν πολύ σοβαρή, πρόλαβε καταστάσεις. Η υπόθεση της οδού Σανδράκη πίσω από τον Ιπποκράτη ήταν μια τραγική για μένα υπόθεση. 2 24 ώρα επίποδος με όλα τα μηχανήματα, με τις βοήθειες και της περιφέρειας και με πολλά μηχανήματα ιδιωτών, και να είμαστε εκεί για να μπορέσουμε να κάνουμε τι? Ένα ανάχωμα που φαινόταν ότι έβγαζε νερά και έσπαζε, να το κρατήσουμε. Γιατί εκεί δεν θα μιλούσαμε μόνο για τον Ιπποκράτη, θα μιλούσαμε για τη μισή πόλη, στην κυριολεξία. Σε εισαγωγικά σας κατηγορήσαν ότι πλημμυρίσατε κάποιες συνοικίες για να μην πλημμυρίσει η πόλη. Δηλαδή, δεν ξέρω αν αυτό και πώς το ερμηνεύσαν, αλλά ακούστηκε και αυτό και οφείλω να το ρωτήσω. Βεβαίως, δεν στέκει για τον εξής λόγο. Έσπασαν αναχώματα. Ποιος έσπασε τα αναχώματα? Ποιος έσπασε το ανάχωμα πίσω από τις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης? Ξέρετε ότι κάναμε μέρες για να εντοπίσουμε, γιατί τα νερά ήταν πολλά, είχε δημιουργηθεί μια καινούργια κήτη εκεί. Θα θυμάστε αυτά που γινόταν, 2 μέτρα νερό στο δρόμο Λάρισσας Κοζάνης, μέχρι τη Γιάννουλη.
Ένα σκλαβενίτη βουλιαγμένο. Δεν μπορούσαμε να αντιληφθούμε κανένας τι έγινε και που έσπασε το ανάχωμα. Εγώ μπήκα με το στρατηγό της ΕΜΑΚ σε βάρκα για να πάμε να δούμε τι γίνεται και δεν μπορούσαμε να πλησιάσουμε από την ορμή των νερών. Κλήθηκε η ομάδα drone της ΕΜΑΚ, η οποία βρήκε το σημείο στο οποίο ήταν σπασμένο, στο οποίο σε μια καμπύλη του ποινιού, αντί το νερό να πάρει την καμπύλη, έφυγε στην ευθεία, έσπασε το ανάχωμα και πλημμύρισε με τον τρόπο που πλημμύρισε τις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης με τόσα νερά. Αυτό το πράγμα εκεί δεν στάθηκε δυνατό να το κρατήσει κανένας. Τον Ιπποκράτη στάθηκε δυνατό να τον κρατήσουμε με τη δουλειά που κάναμε. Το ανάχωμα του Αγίου Θωμά αντιμετώπισε και αυτό προβλήματα. Την επόμενη μέρα μετά τον Ιπποκράτη είχε ρογμές. Δουλέψαμε με τον ίδιο τρόπο και εκεί για να το κρατήσουμε. Υπήρξε λοιπόν μια παρουσία του Δήμου και μια πολύ σοβαρή δουλειά του Δήμου με τη συνεργασία των φορέων για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τις καταστάσεις και να έχουμε τις μικρότερες δυνατές πληγές. Πληγές οι οποίες είναι σημαντικές. Υπήρξαν, συμπολίτες μας έχασαν τα νοικοκυριά τους και τα σπίτια τους, αλλά όμως η μάχη δόθηκε. Και θα σας πω και κάτι ακόμη. Ήμουν εκεί. Ήμουνα εκεί. 24 ώρα. Το λέω αυτό γιατί πολλοί συμπολίτες μου λένε δεν ήρθε στον Άγιο Θωμά, δεν ήρθε στη Νέα Σμύρνη. Ξέρω, το καταλαβαίνω. Και εγώ να ήμουν στη θέση τους, ίσως το ίδιο θα ζητούσα. Ήταν αδύνατο να βρίσκομαι στην πόρτα του κάθε συμπολίτη που ζητούσε βοήθεια εκείνη τη στιγμή. Ο ρόλος μου ήταν στρατηγικός. Ήταν να μπορέσω να συντονίσω τις δυνάμεις πολιτικής προστασίας, να παρεύουμε καθοριστικά σε ορισμένα σημεία και να μπορέσουμε με αυτόν τον τρόπο να περιορίσουμε τις ζημιές. Και το πρώτο που καταφέραμε μέσα από την έγκαιρη προειδοποίηση και τη δουλειά που έγινε, κυρία Αποστολοπούλου, είναι να μην χάσουμε ανθρώπινη ζωή. Είναι το πρώτο μέλημα. Στην πόλη μας τα καταφέραμε, δεν είχαμε μέσα στην πόλη μας τουλάχιστον θύματα, ανθρώπινες ζωές. Εδώ όμως τίθεται ένα άλλο ερώτημα από τους πολίτες, κύριε Καλογιάννη. Εφόσον πετύχαμε το πρώτο στίχημα να μην χάσουμε ζωές, το δεύτερο στίχημα είναι να φροντίσουμε την υγεία πια των ανθρώπων. Και θέλω να σας κάνω ένα ερώτημα. Σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που ζει αυτή τη στιγμή η πόλη και που επιδεινώνεται με τα καιρικά φαινόμενα, καθώς έχουμε χειμώνα μπροστά μας, κύριε Καλογιάννη, γιατί δεν βοηθάει αυτό το να αποκαταστηθούν οι ζημιές πιο γρήγορα. Υπάρχει δυνατότητα από τη Δημοτική Αρχή να κάνει μια πρόσληψη εκτακτού προσωπικού, να πάρει κάποια αυτοκίνητα ιδιωτικά, να μπορέσει να αποκατασταθεί όλη αυτή η ζημιά, όλα αυτά τα νοικοκυριά, τα άχρηστα που έχουν βγει έξω στους δρόμους και είναι εστίες μολύσεων. Στις εργατικές κατοικίες σήμερα, στο φως της δημοσιότητας, αυτές τις μέρες βγήκαν φωτογραφίες αφού έχουν φύγει πια τα νερά, η στατικότητα των κτηρίων αμφισβητείται. Η Δημοτική Αρχή έχει πάρα πολλή δουλειά, οι φορείς έχουν πάρα πολλή δουλειά, γιατί θεωρώ ότι είμαστε στην αρχή των προβλημάτων ακόμη. Έτσι ακριβώς είναι, όπως το λέτε. Θα πω 2-3 πράγματα επίσης για ενημέρωση σε αυτό το επίπεδο. Εμείς είχαμε μια σειρά δραστηριότητας που από την πολιτική προστασία έτσι έπρεπε να πάνε τα πράγματα. Έπρεπε πρώτα να αντληθούν τα νερά από τους κοινόχρηστους χώρους, από τους δημόσιους χώρους. Πράγμα που έγινε με πάρα πολλά αντιλητικές μηχανές και μηχανήματα όχι μόνο του Δήμου αλλά και ιδιωτών. Κινητοποιήθηκαν δυνάμεις οι οποίες στη βάση της οργάνωσης της δικής μας πολιτικής προστασίας του Δήμου υπάρχει μητρό ολόκληρο. Υπάρχουν τα συνεργεία του Δήμου που κινητοποιήθηκαν όλα σε 24ωρη βάση, όλα τα μηχανήματα και όλο το προσωπικό και υπήρξαν μέχρι και σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δουλεύουν και επίσης μονάδες ιδιωτών, μηχανήματα ιδιωτών. Όλα αυτά είναι οργανωμένα από την πολιτική προστασία, καλούνται τη στιγμή που πρέπει, αλλά όλες οι διαδικασίες έχουν μια εξέλιξη. Αντλούμε πρώτα νερά και σταθεροποιούμε την κατάσταση στον κοινόχρηστο χώρο, κάνουμε αντλήσεις μετά από υπόγεια, αρχίζουν οι συμπολίτες να βγάζουν ό,τι έχει πάθει ζημιά και βεβαίως εμείς εκεί αρχίζουμε πια την αποκομιδή των ογκωδών, πράγμα που γίνεται επί ημέρες. Καθυστέρησαν οι εργατικές γιατί δεν είχαν υποχωρήσει τα νερά τόσο γρήγορα όσο στον Άγιο Θωμά και στην Νέα Σμύρνη που προηγήθηκαν αυτές οι δουλειές. Σήμερα όμως η εικόνα είναι καλή. Έγινε από την Κυριακή, τη Δευτέρα και σήμερα μια σπουδαία δουλειά και μαζεύτηκαν αρκετά πράγματα από εκεί. Μιλάμε για πολλούς τόνους
ογκωδών που μαζεύτηκαν στις προσωρινές χωματερές που δημιουργήσαμε και τώρα το οδηγούμε πάνω στο χιτά, στο χώρο υγειονομικής ταφής των απορριμμάτων μας, της πόλης και του νομού μας. Αυτή όλη η προσπάθεια έγινε και γίνεται συντονισμένα. Θα τελειώσει είναι έγκαιρα, υπερπροσπάθεια. Δήμαρχε. Νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει με τα ογκώδη πια και από σήμερα το απόγευμα έχουμε ξεκινήσει να πλένουμε. Και βοηθάει και η βροχή βέβαια. Σε αυτό αρκεί να μην είναι μεγάλη ποσότητα του νερού που θα πέσει. Με την δουλειά που κάνουμε, με την καθαριότητα και με τις σκούπες που βγαίνουν πια στις γειτονιές αυτή τη στιγμή, γίνεται ταυτόχρονα και απολύμανση. Ωστόσο, θέλω να πω το εξής. Υπάρχει κάποια ανάγκη ακόμη. Υπάρχουν κάποια σπίτια σε όλες τις συνοικίες, πιο εντοπισμένα στις εργατικές κατοικίες, που κάποιοι συμπολίτες μας, είτε γιατί είναι χειρουργημένοι, είτε γιατί είναι ασθενείς, είτε γιατί είναι υπερήλικες, δεν μπόρεσαν να βγάλουν τα υπόγειά τους. Είναι ένα πρόβλημα και συνεργεία στην πόλη δεν υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή, αν αναζητήσει κανένα συνεργείο στην πόλη, δεν υπάρχει. Εγώ θα παρακαλούσα, επειδή κάνουμε και μια προσπάθεια από το Δήμο να βρούμε τέτοια συνεργεία για να βοηθήσουν οι συμπολίτες αυτοί να απευθύνονται σε ένα τηλέφωνο της πολιτικής μας προστασίας. Είναι γνωστά και είναι στο site του Δήμου, για να μπορούμε να εντοπίζουμε και εμείς και να δούμε πού μπορούμε να βοηθήσουμε με τους εθελοντές, με τους ανθρώπους μας ή ακόμα και με ιδιωτικά συνεργεία, για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε με όσο γίνεται καλύτερο τρόπο όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι όμως μια δουλειά η οποία πίσω της έχει μια φράση. Εμείς κρινόμαστε, κυρία Αποστολοπούλου, για τη διαχείριση. Ναι. Όχι για τα πλημμυρικά της πόλης, για τη διαχείριση. Στο επίπεδο λοιπόν της διαχείρισης, αυτό που έχω να πω αυτή τη στιγμή προς όλους, παρά τα παράπονά τους και τα καταλαβαίνω όλα, η διαχείριση ήταν σε καλό επίπεδο. Και σώσαμε πράγματα, σώσαμε, όπως είπα, ανθρώπινες ζωές, γλιτώσαμε μεγαλύτερη πλημμύρα, πάθαν ζημιά κάποιοι άνθρωποι μας, για τους οποίους βέβαια ο Δήμος έχει πάρει την πρωτοβουλία να καταθέσει ένα σημαντικό πακέτο μέτρων. Θα τα πούμε παρακάτω λίγο αυτά, αφού λίγο ολοκληρώσουμε το θέμα αυτό με την υγεία που αναφέραμε, και θα ήθελα να συζητήσουμε και το θέμα για τον... Σας κατηγορήσαν και για το βιολογικό καθαρισμό, το ότι δεν λειτουργήσε και δεν ενημερώσατε έγκαιρα τους πολίτες. Θα ήθελα να μας πείτε τι συνέβη σε αυτό το σημείο και εάν σήμερα λειτουργεί κανονικά ο βιολογικός καθαρισμός της πόλης μας, όπως επίσης και για το νερό, που έχετε βέβαια κατ' επανάληψη πει ότι το νερό μας είναι πόσιμο και δεν διατρέχει κίνδυνο κανείς, αλλά θα θέλαμε να το ξανακούσουμε. Ας τα πάμε ένα λοιπόν. Ναι. Να ξεκινήσω από το τελευταίο, γιατί ήταν το πρώτο που δημιουργήθηκε. Μάλιστα, έτσι. Ναι. Την ίδια στιγμή που εμείς λέγαμε ότι το νερό της πόλης είναι πόσιμο, γιατί καθημερινά με βάση τον νόμο κάνουμε και στο σημείο της υδροδότησης της πόλης και στις δεξαμενές μας και μέσα στο δίκτυο, κάνουμε συνεχείς ελέγχους από τον νόμο. Και μάλιστα η ΔΕΙΑΛ είναι μία από τις 35 ΔΕΙΑΛ σε σύνολο 123, η οποία καθημερινά στο site του Υπουργείου Υγείας ανεβάζει τα στοιχεία των ελέγχων του νερού. Νερό πόσιμο λοιπόν. Όλες αυτές τις μέρες δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα καμία στιγμή. Κάποια στιγμή άρχισαν να διακινούνται διάφορα fake news, όπως τα λέμε, ψεύδι, τα οποία οδήγησαν τους συμπολίτες μας στα μάρκετ μέχρι και να σμπρώχνονται, για να μην πω καμιά άλλη κουβέντα, προκειμένου να πάρουν νερά. Δεν υπήρξε πρόβλημα. Κάναμε 4-5 ανακοινώσεις απανωτές. Γιατί δεν υπήρξε αυτό? Γιατί η ΔΕΙΑΛ έχει ανθεκτικά δίκτυα, έχει ανανεώσει 170 χιλιόμετρα δικτύου, αυτά που κάνουμε, και το έχουν 14 συνοικίες της πόλης αυτή τη στιγμή και συνεχίζουμε με ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο ουσιαστικά απέτρεψε σπασίματα και μόλυνση του υδροφόρου, του νερού που κινείται μέσα στους Αυτή ήταν η υποψία των πολιτών, και βέβαια μπροστά σε αυτήν την κατάσταση, επειδή επικοινώνησα και με την κυρία Αγαπηδάκη, την αρμόδια υπουργό, λοιπόν, την ευχαρίστησα γιατί και η ίδια έκανε δημόσια δηλώσεις ότι το νερό της πόλης δεν έχει κανένα πρόβλημα. Και θα το πω γιατί πραγματικά πονάει μερικές φορές, έτσι, όταν άλλοι συνάδελφοι δήμαρχοι σπεκουλάρουν πάνω σε αυτή την υπόθεση, όταν οι ίδιοι σήμερα δεν έχουν νερό στην πόλη τους. Έτσι, αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Πάμε λοιπόν και στο βιολογικό καθαρισμό. Ναι, βεβαίως. Ας κάνω μια υπόθεση εργασίας. Εμείς δεν ενημερώναμε για το βιολογικό καθαρισμό, όπως ανέφερε και ο επικεφαλής της αξιωματικής αντιπολίτευσης και υποψήφιος δήμαρχος.
δεν λέγανε ότι τι θα άλλαζε, ας πούμε, τι θα άλλαζε. Ο βιολογικός είχε το εξής χαρακτηριστικό. Είναι ένα εργοστάσιο, το οποίο κάποια στιγμή, τώρα από την πλημμύρα, άλλη στιγμή από βλάβη, μπορεί να πάθει ζημιά και να μην δουλεύει για ένα διάστημα. Από την ίδια την κατασκευή του έχει bypass, όπου τα λίματα, όταν δεν περνούν από το βιολογικό, περνούν και μπαίνουν στο ποτάμι. Είναι από τον νόμο φτιαγμένος έτσι κάθε βιολογικός. Γιατί σας είπα, είναι ένα εργοστάσιο το οποίο κάποια στιγμή μπορεί να μην δουλέψει. Ο βιολογικός πλημμύρισε λοιπόν. Εμείς ενημερώσαμε στο πρώτο 48ωρο τους υπεύθυνους, την διεύθυνση περιβάλλοντος της περιφέρειας. Αν την ενημερώναμε ένα 24ωρο νωρίτερα ή ένα 24ωρο αργότερα, δεν θα άλλαζε τίποτα. Η μάχη ήταν να κρατήσουμε τα αντλιοστάσια, δηλαδή αυτά που τραβάνε τα λίματα από την πόλη, ενεργά. Και τα κρατήσαμε. Δεν έμειναν λίματα στην πόλη. Τα λίματα της πόλης, τα λίματα της πόλης έφευγαν. Μάλιστα. Έφταναν στο βιολογικό και φεύγαν, ας πούμε, στο ποτάμι. Άρα δεν υπήρχε πρόβλημα δεν υπήρχε πρόβλημα δημόσιας υγείας. Μάλιστα. Όπου εμφανίστηκαν κάποια λίματα, εμφανίστηκαν γιατί κάποιοι άνοιξαν σχάρες, άνοιξαν καπάκια του δικτύου των ακαθάρτων για να ρίξουν μέσα νερά πλημμυρικά. Και αυτόματα εκεί συγκρατήθηκαν τα λίματα και βγήκαν σε κάποιες περιοχές κάποια λίγα λίματα. Αυτό ήταν. Δεν υπήρξε τίποτα άλλο. Υπήρξε λοιπόν ένα μεγάλο στοίχημα μετά την ενημέρωση να συνεχίσει ο βιολογικός να δουλέψει γρήγορα. Αυτή τη στιγμή επεξεργαζόμαστε όλα τα λίματα, το 100% και τη λάσπη βεβαίως τις επόμενες μέρες, αλλά δεν έχουμε καμία μόλυνση στο ποτάμι. Εμείς στο ποτάμι, από τη στιγμή που σταμάτησε ο βιολογικός, κάναμε μετρήσεις και έξω από το βιολογικό. Και φαινόταν ότι ούτε καν οι μετρήσεις δεν ήταν προβληματικές. Γιατί υπήρχε αραίωση λιμάτων σε τεράστιες ποσότητες νερού. Εμείς μέσα σε 8 μέρες φτάσαμε να ξαναδουλεύει ο βιολογικός όπως σας τον περιέγραψα. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή σε διπλανές πόλεις δεν δουλεύουν βιολογικοί. Ξέρετε ότι στον Ιαννό υπήρξαν βιολογικοί που έκαναν να δουλέψουν μήνες. Μάλιστα. Ξέρετε επίσης ότι κανένας δεν ενημέρωσε ότι δεν δουλεύει ο βιολογικός. Η Λάρισα λοιπόν, η οποία αξιοποίησε το δυναμικό της και την οργάνωσή της, ενημέρωσε, αντιμετώπισε το πρόβλημα, ήταν αυτή που δέχτηκε τη μεγαλύτερη κριτική. Και τη δέχτηκε από ποιον? Τη δέχτηκε από τον επικεφαλής της αντιπολίτευσης, ο οποίος βγήκε με ανακοίνωσή του και έλεγε 6 μέρες κρύβουν το βιολογικό, λες και συνέβαινε καταστροφή, που δεν ήταν 6 μέρες, το 48ωρο εμείς είχαμε ενημερώσει, γιατί έτσι έπρεπε, τη διεύθυνση περιβάλλοντος. Και δεν άλλαζε τίποτα. Σε αυτή τη στιγμή που έκανε αυτές τις ανακοινώσεις, ο επικεφαλής αξιωματικής αντιπολίτευσης, εδώ ήταν ο κύριος Γραφάκος, ήταν ο Γενικός Γραμματέας Αποβλήτων, ο οποίος μαζί μου ήταν στο βιολογικό και επίβλεπε όλες τις διαδικασίες αυτές της απάντησης των νερών και της δυνατότητας να μπορέσουμε να βάλουμε μπροστά το βιολογικό. Και εδώ μου ζητούνταν να ζητήσω συγγνώμη από τους πολίτες. Πρόκειται για ένα από τα ψεύδη που υπόθηκαν αυτές τις μέρες, τα οποία, θα το πω, στις παρέες μας και στον καφέ μας, ίσως εύκολα να γίνονται αποδεκτά. Αλλά όμως η πραγματικότητα είναι άλλη. Και η πραγματικότητα αυτή έχει πίσω της μια πολύ υπεύθυνη στάση της Δημοτικής Αρχής, που με σοβαρότητα και με την εμπειρία της κατάφερε και σε αυτό το επίπεδο να είμαστε σήμερα ok και να μην έχουμε πρόβλημα λειτουργίας στο βιολογικό αυτή τη στιγμή. Ακούμε πολύ προσοχή αυτά που λέτε, γιατί όπως σας είπα αυτό είναι πολύ σημαντικό για την υγεία των πολιτών αυτής της πόλης. Όλοι ανησυχήσαμε, όλοι σκεφτήκαμε ότι μπορεί το νερό μας να έχει μολυνθεί, ότι μπορεί, όπως είπατε, το αποχετευτικό μας σύστημα να μην λειτουργεί σωστά, και γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτά επιφέρουν επιδημίες και δύσκολα μετά αντιστρέφεται η κατάσταση. Στο σημείο αυτό, κύριε Καλογιάννη, θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αγαπητοί μας τηλεθεατές, θα συνεχίσουμε με πολύ σημαντικά ερωτήματα στον Δήμαρχο Λαρισαίων, κύριο Απόστολο Καλογιάννη. Επιστρέψαμε, αγαπητοί μας τηλεθεατές, από το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Συνεχίζουμε την συζήτηση με τον κύριο
Αποστόλη Καλογιάννη, δήμαρχο Λαρισαίων και εκ νέου υποψήφιο δήμαρχο Λαρισαίων με την συμπαράταξη Λαρισαίων. Κύριε Καλογιάννη, στο πρώτο μέρος μιλήσαμε για τα φαινόμενα τα καιρικά που έχουν πλήξει την περιοχή, τον τρόπο που τα διαχειριστήκατε, δώσαμε απαντήσεις σε αρκετά ερωτήματα που έχουν κυκλοφορήσει από τους πολίτες και θεωρώ ότι ακούσαν και θα έχουν τις απαντήσεις που περιμένανε. Θέλω τώρα να πάμε και να μιλήσουμε για το πρόγραμμα που ανακοινώσατε για την συμπαράσταση και υποστήριξη όλων αυτών των ανθρώπων που έχουν υποστεί ζημιές, μια πολύ γρήγορη αντίδραση, να το πω έτσι, ο Δήμος στο να δώσει ένα μεγάλο πακέτο στήριξης σε αυτούς τους ανθρώπους. Για πείτε μας λιγάκι τα μέτρα που περιλαμβάνει αυτό το πακέτο. Θα μου επιτρέψετε, μπαίνοντας στα μέτρα, πριν πω στα μέτρα, να πω κάτι που απασχόλησε και το Δημοτικό Συμβούλιο και που δείχνει τι έγινε στην περίοδο αυτή σε ό,τι αφορά τα ψεύδη που διακινήθηκαν, με μόνο στόχο να υπάρξει λάσπη προς τη μεριά της Δημοτικής Αρχής ότι δεν έκανε σωστά τα πράγματα ή έκανε πράγματα τα οποία δεν έπρεπε. Παρακαλώ. Αφορά το φράγμα της Γυρτώνης. Ναι. Είναι το τρίτο κομμάτι μετά το πόσιμο νερό και μετά τα θηροφράγματα και τα λοιπά και το βιολογικό, τέταρτο κομμάτι που αφορά τη Γυρτώνη. Υπήρξε μια σειραφή ενός βίντεο από κουβέντες του Δημοτικού Συμβουλίου και από άλλα πράγματα, τα οποία προβλήθηκαν και σε μέσα της Αθήνας. Μάλιστα. Κατευθυνόμενα από εδώ 100%, για να δημιουργήσουν πρόβλημα στο ότι εγώ έσπασα το φράγμα της Γυρτώνης και δημιούργησα πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή σώνοντας την πόλη και πλημμυρίζοντας άλλες περιοχές. Ψεύδι, ψεύδι, ψεύδι. Το φράγμα της Γυρτώνης είναι εκεί, είναι μπετονένιο, δεν έχει πάθει τίποτα, χάρηκα που το είδα σήμερα καθαρισμένο, δεν είναι στην αρμοδιότητα του Δήμου Λαρισαίων και το μόνο που έγινε εκείνο το βράδυ ήταν ένας δρόμος σε υπερβατό ανάχωμα, έτσι αναφέρεται στη μελέτη του φράγματος, που οδηγεί μέχρι το φράγμα και στο χωριό της Γυρτώνης. Τον ανοίξαμε σε κάποια σημεία για να φύγουν κάποια πλημμυρικά νερά και να μην υπάρξει κάποιο σπάσιμο αναχώματος προς τη μεριά της Φαλάνης. Αυτό έγινε. Μάλιστα. Κανένα σπάσιμο της Γυρτώνης, όπου ειλικρινά εκείνη τη στιγμή ταλαντεύτηκα στο εξής, ότι θα μπορούσα να κάνω και μηνύσεις και αγωγές για συκοφαντική δυσμίση και διασπορά ψευδών ειδήσεων. Είναι από αυτά που μέσα στις κρίσεις, όταν χωρίς ευθύνη πετάς και λες, δημιουργείς ένα κλίμα εκρηκτικό στην πόλη, το οποίο στην προκειμένη περίπτωση ένα και μόνο στόχο είχε, τις εκλογές και την εύκολη ψήφο με την καταδίκη του Δημάρχου. Οφείλω να το πω αυτό και να περάσω σε αυτό που μου είπατε. Ωραία. Περιμένω να ακούσω τα μέτρα. Ο Δήμος Λαρισαίων, λοιπόν, μετά την υπόθεση αυτή και τις πληγές που έχει ανοίξει η πλημμύρα στα 2,5 περίπου χιλιάδες νοικοκυριά της πόλης, αποφάσισε μέσα σε δύσκολες συνθήκες για αυτόν να δημιουργήσει ένα πακέτο μέτρων το οποίο θα είναι ανακουφιστικό για τους συμπολίτες μας. Πρόκειται για δύσκολη οικονομική κατάσταση. Ο Δήμος αντιμετώπισε πανδημίες με πολλά έξοδα, σεισμό με πολλά έξοδα, ενεργειακά με πολλά έξοδα και αυτή τη στιγμή επίσης σφίγγουμε το ζωνάρι μας, καθώς το λέμε εύκολα, για να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτό το πακέτο μέτρων των 6.100.000 ευρώ, με το οποίο θα στηρίξουμε τους συμπολίτες μας και που περιέχει τα εξής. Για 2 χρόνια τα τιμολόγια της ΔΕΙΑΛ στους ανθρώπους που είναι πλημμυροπαθείς και έχουν πάρει το απογραφικό ότι είναι πλημμυροπαθείς θα είναι μηδενικά. Δεν θα πληρώνουν νερό για 2 χρόνια. Θα απαλλαγούν, αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο ουσιαστικά κοστίζει πάνω από 1,5 εκατομμύριο, 1,6 εκατομμύρια ευρώ. Θα απαλλαγούν οι άνθρωποι που είναι πλημμυροπαθείς και οι επιχειρήσεις που έχουν πλημμυρίσει, θα απαλλαγούν από τα δημοτικά τέλη για 2 άλλα χρόνια. Αυτό είναι επίσης κοστολογημένο και είναι 3 εκατομμύρια ευρώ. Θα έχουμε μια αναστολή ίσπραξης για 2 χρόνια των μισθωμάτων από αγρούς που νοικιάζει ο Δήμος και από καταστήματα που νοικιάζει οι ιδιοκτησίες του. Αυτά είναι περίπου άλλες 500.000. Πάντα για πλημμυροπαθείς μιλάμε, έτσι. Πάντα για πλημμυροπαθείς. Πάντα για πλημμυροπαθείς. Για παράδειγμα, στις εργατικές κατοικίες υπάρχουν καταστήματα τα οποία εισπράττει τα νίκια ο Δήμος. Θα παγώσουμε για 2 χρόνια την ίσπραξη αυτών των ενοικίων. Δίνουμε δυνατότητα με μέτρα κοινωνικής πολιτικής, τα οποία θα φτάσουν σε ύψος 1 εκατομμυρίου, ελεύθερη πρόσβαση στο κοινωνικό παντοπολείο
σε όλους τους συμπολίτες που είναι οι πλημμυροπαθείς, και θέλω να το πω με έμφαση αυτό, γιατί σε μια περιοδία μου στη Φιλιππούπολη χθες κάποιος πλημμυροπαθής συμπολίτης με παρακαλούσε για να πάρει τροφή. Είναι ελεύθερη η πρόσβαση στο κοινωνικό μας παντοπολείο για όλους τους πλημμυροπαθείς. Μπορούν να προμηθευτούν από νερό μέχρι τροφή και ό,τι άλλο επιθυμούν με τα αποθέματα τα οποία έχουν. Σε αυτό το σημείο να σας διακόψω, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, και θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αυτό το δελτίο, ότι είναι πλημμυροπαθής κάποιος, το έχουν πάρει όλοι στα χέρια τους? Έχουν γίνει έλεγχοι δηλαδή? Έχουν γίνει οι έλεγχοι αυτή τη στιγμή, οι πρώτοι έλεγχοι. Εμείς ενισχύσαμε με δικούς μας μηχανικούς και τους μηχανικούς του Υπουργείου Υποδομών, τη γνωστή ΔΑΕΦΚ, την ξέρουμε και από τους σεισμούς, η οποία ολοκληρώνει αυτές τις μέρες, περνάει από όλα τα νοικοκυριά. Και βέβαια θα κάνει και δεύτερο έλεγχο ανάλογα με το πώς έχει χαρακτηρίσει τα σπίτια. Αν είναι κίτρινα, κόκκινα, κατοίκητα κτλ. Και πόσες φορές έχει δικαίωμα να κάνει την επίσκεψη στο κοινωνικό παντοπολείο ένας πλημμυροπαθής? Για τα 2 χρόνια ελεύθερα. Εννοώ μία φορά την εβδομάδα, μία φορά το μήνα. Συνήθως οι άνθρωποι της κοινωνικής μας πρόνοιας που έχουν κάρτα κοινωνικού παντοπολίου πηγαίνουν μία φορά το μήνα και παίρνουν πολλά πράγματα για όλο το μήνα. Ωραία, όπως ψηφίζουμε απλά ήθελα να διευκρινιστεί, γιατί δεν θα το ξέρουν. Αυτή τη δυνατότητα λοιπόν θα την έχουν. Με το απογραφικό δελτίο εμείς κάνουμε μητρό πλημμυροπαθών, θα βγάλουν και την κάρτα του κοινωνικού παντοπολίου και θα απευθύνονται να παίρνουν τρόφιμα. Πολύ ωραίο. Αυτό πρέπει να το επικοινωνήσουμε και εμείς. Απαλλάσσουμε τους συμπολίτες και τις οικογένειες από τροφία σε παιδικούς σταθμούς, από τα χρήματα που πληρώνουν στους παιδικούς σταθμούς του Δήμου και στα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης, στα ΚΔΑΠ. Επίσης, θα έχουν προτεραιότητα τα παιδιά των πλημμυροπαθών οικογενειών στο κοινωνικό φροντιστήριο. Εμείς βάζουμε σε συνεργασία με τους φροντιστές της πόλης, έχουμε έναν αριθμό θέσεων για παιδιά που δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν φροντιστήριο, για να τα βοηθήσουμε στα μαθήματά τους και στις επιτυχίες τους. Και μάλιστα είχα τη δυνατότητα και τη χαρά να βραβεύσω τέτοια παιδιά που μέσα από το κοινωνικό φροντιστήριο πέρασαν στο πανεπιστήμιο. Εκεί λοιπόν κατά προτεραιότητα θα έχουν πρόσβαση τα παιδιά των πλημμυροπαθών οικογενειών. Θα δώσουμε γραφική ύλη τώρα αυτό το διάστημα και σχολικά είδη για τους μαθητές. Θα έχουμε απαλλαγές διδάκτρων στη σχολή χορού, στο οδείο, στα εργαστήρια της πινακοθήκης, δωρεάν παραστάσεις, είσοδο στο Θεσσαλικό Θέατρο. Όλα αυτά είναι ένα ποσό της τάξης του 1 εκατομμυρίου ευρώ. Άρα συγκεντρώνουμε πάνω από 6 εκατομμύρια ευρώ παροχές προς τους πλημμυροπαθείς για να στηρίξουμε με κατανόηση και με αλληλεγγύη τους συμπολίτες μας αυτούς. Υπάρχουν και 2 θέματα ακόμη, έτσι, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και οφείλω να τα εξηγήσω. Γράψαμε κάπου ότι θα αξιοποιήσουμε την Τράπεζα Γης του Δήμου για τους πλημμυροπαθείς. Τι εννοούμε, τι είναι αυτό? Είναι τα οικόπεδα του Δήμου που περισσεύουν από το σχέδιο πόλης ως Τράπεζα Γης στο Δήμο. Μάλιστα. Είμαστε έτοιμοι σε σπίτια που θα χαρακτηρίζουν κόκκινα, άρα καταδαφιστέα, λοιπόν, να παραχωρήσουμε οικόπεδα. Επίσης, συζητάμε την πιθανότητα να πουλήσουμε οικόπεδα και να ενισχύσουμε οικογένειες οι οποίες είναι όχι μόνο πλημμυροπαθείς, αλλά είναι και στο κοινωνικό επίδομα, άρα είναι ανίκανες οικονομικά να σηκώσουν τα βάρη με τις οικογένειες για το επόμενο διάστημα. Αυτά είναι μέτρα τα οποία θα εξετάσουμε αμέσως μετά τις εκλογές με την κυβέρνηση, γιατί χρειάζονται μια κυβερνητική νομοθετική ρύθμιση εδώ που πιστεύουμε ότι θα γίνει και να γίνει και σύντομα. Και θα γίνει και σύντομα. Με αυτά που λέγαμε και ένα τελευταίο στην πλημμυρική ζώνη του Ποινιού και μέσα στην πλημμυρική ζώνη και δίπλα από την πλημμυρική ζώνη, Πασοχώρη, Φαλάνη, Κουτσόχερο, έχουμε κτηνοτροφικές μονάδες. Ναι. Έχουν πάθει ζημιά 100%. Είχα τη δυνατότητα χτες μόλις στη Φαλάνη να δω 2-3 τέτοιες και είναι πραγματικά να σε παίρνουν τα κλάματα για αυτό που έχουν πάθει οι άνθρωποι. Εμείς λοιπόν θα εργαστούμε για την μετεγκατάσταση αυτών των μονάδων. Θα διαθέσει ο Δήμος χώρους, θα δημιουργήσει δίκτυα υποδομής και βιολογικούς καθαρισμούς και μάλιστα θα τους ζητήσουμε να μετεγκατασταθούν ή δυνατόν εκεί και να καθετοποιήσουμε στη συνέχεια και την παραγωγή τους. Να μπορέσουμε δηλαδή να δημιουργήσουμε ομάδες κτηνοτρόφων με μια παραγωγική διαδικασία η οποία είναι και ένα νέο μοντέλο παραγωγής, αν θέλετε. Το εξετάζουμε και αυτό. Μαζί λοιπόν με αυτά συμπληρώνεται ένα τεράστιο πακέτο μέτρων, το οποίο είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα δώσει την ανακούφιση που απαιτείται αυτές τις στιγμές στους συμπολίτες μας, αλλά δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Υπομονή. Η πολιτεία πρέπει επίσης περισσότερο από το Δήμο να βάλει το χέρι στην τσέπη, να δώσει άτοκα δάνεια, να δώσει τις δυνατότητες πια οι άνθρωποι αυτοί να φτιάξουν τα σπίτια τους και να μπορέσουν όσα είναι κατοικήσιμα να επανέλθουν. Θυμάμαι
κάτι που είπατε πριν και να το συμπληρώσω τώρα μια και έφτασα σε αυτό, που αφορά τη στατικότητα των κτηρίων. Κάλεσα γεωλόγους από την Ελληνική Αρχή Γεωλογικών Μελετών, αρχή του κράτους. Ναι. Βρέθηκαν οι γεωλόγοι εδώ και ιδιαίτερα για τις εργατικές κατοικίες της Γιάννουλης, όπου έγινε μεγάλη συζήτηση, είχα χθες την έκθεσή τους. Η έκθεσή τους λέει ότι ο υδροφόρος ορίζοντας στην περιοχή είναι στα 14,5 μέτρα κάτω. Άρα δεν έχει ο υδροφόρος ορίζοντας, δεν έχει ανέβει στα θεμέλια για να πούμε ότι έχει δημιουργήσει τέτοιο θέμα. Δεν το ξεκαθαρίζουν 100%, αλλά από την περιγραφή του ίδιου του κειμένου υπονοούν ότι δεν υπάρχει πρόβλημα τέτοιο. Ωστόσο, εμείς θα συνεχίσουμε τους ελέγχους της στατικότητας και με άλλους τρόπους δικούς μας για να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο 100% και να μην υπάρχει κίνδυνος για κανένα. Πριν προχωρήσουμε, να σας θέσω λίγο ένα ερώτημα. Αναφέραμε πριν για την οικονομία γενικώς και ότι όλη αυτή η θεομηνία έχει παρασύρει και πολλά άλλα επαγγέλματα που δεν είναι πλημμυροπαθή. Καταλαβαίνετε τι εννοώ με αυτό, ότι σίγουρα θα νοσήσει και το εμπόριο. Θα υπάρχουν άνθρωποι πια που δεν θα μπορούν να πάνε να αποκτήσουν τα αγαθά που θα παίρνανε αν δεν είχε συμβεί όλο αυτό. Δηλαδή θα υπάρξει ένα φαινόμενο ντόμινο και πιστεύω ότι θα έπρεπε ίσως τόσο εσείς όσο και η πολιτεία να ενισχύσετε με κάποιο τρόπο ένα πακέτο στήριξης και για άλλου είδους επαγγέλματα που θα παρασύρει αυτή η κρίση, γιατί δεν θα σταματήσει εδώ. Τώρα ξεκινάει, δυστυχώς τα προβλήματα δεν τα είδαμε όλα ακόμη. Τώρα θα ξεκινήσουν. Ναι, κοιτάξτε, ουσιαστικά μου επιτρέπετε να σας μιλήσω και για τα προγραμματικά μας στο επίπεδο αυτό της συζήτησης, στο σημείο που έχουμε φτάσει, γιατί είναι και δική μου διαπίστωση ότι αυτή η τεράστια καταστροφή που έχει γίνει θα επηρεάσει και την οικονομία της πόλης. Όταν καταστρέφεται το φυτικό κεφάλαιο, όταν καταστρέφεται το ζωικό κεφάλαιο, βέβαια. Και όταν η πόλη το 1 τρίτο ίσως και το 1 τέταρτο ίσως και το 1 τρίτο του ΑΕΠ που έχει το οφείλει στην αγροτική παραγωγή, καταλαβαίνετε ότι η επίδραση θα είναι άμεση. Εστίαση, λοιπόν, εμπόριο, αυτό πάντα, που χρειαζόμαστε εμείς αυτή τη στιγμή είναι ένα σχέδιο ανασυγκρότησης της πόλης και της οικονομίας. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ζητήματα που έχουν σχέση με το πρόγραμμά μας. Εμείς τι θέλουμε σε αυτό το επόμενο διάστημα? Εμείς θέλουμε στο επόμενο διάστημα να ολοκληρώσουμε τις υποδομές της πόλης που έχουμε ξεκινήσει, τις μεγάλες υποδομές της πόλης, γιατί είμαστε έτοιμοι να μιλήσουμε πια για την ανάπτυξη στην πόλη, για την οικονομία, για θέσεις εργασίας, για νέες επιχειρήσεις, για όλα αυτά τα οποία οφείλουν να έρθουν στην πόλη με την εξωστρέφεια που έχει αναπτυχθεί όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Και με αυτόν τον τρόπο να ανατάξουν σε ένα βαθμό τη ζημιά που έχουμε πάθει και θα τη δούμε μπροστά μας από τη μεριά του πρωτογενούς κυρίως τομέα. Είναι μια δουλειά λοιπόν η οποία δεν έχει σχέση με το κάνω άσφαλτο ή κάνω ένα έργο επιπλέον. Είναι ο σχεδιασμός όλος που έχει υπάρξει από τα προηγούμενα χρόνια, με τις τεράστιες υποδομές που έχουν γίνει, με μια Λάρισα που έχει το ΣΒΑΚ, έχει τα μεγάλα μουσεία, έχει το συνεδριακό της κέντρο, έχει τον Μπεζεστένι, έχει την εξωστρέφειά της, έχει νέα δημιουργικά επαγγέλματα, έχει εγκατάσταση νέων επιχειρήσεων, έχει ψηφιακές υπηρεσίες προς όλες τις κατευθύνσεις και μέσα στο Δήμο και έξω και με τις οπτικές ίνες 5ης γενιάς, με τα 5G, με όλα αυτά τα οποία διαμορφώνουν ένα ελκτικό περιβάλλον για να έχουμε εγκατάσταση και νέων επιχειρήσεων και κυρίως τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας και της πόλης που είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπου εκεί τις επόμενες μέρες θα είμαστε έτοιμοι να ανακοινώσουμε και νέα μέτρα που θα αφορούν τις συγκεκριμένες επιχειρήσεις. Ξεκινήσαμε λοιπόν να συζητάμε ήδη για τα προεκλογικά, κύριε Καλογιάννη. Αναφέρατε για κάποια πράγματα που σκέφτεστε και θα τα πούμε και λίγο παρακάτω πιο αναλυτικά. Όμως τώρα να σας θέσω ένα ερώτημα. Πιστεύετε ότι σε αυτή την εκλογική μάχη που έχετε μπροστά σας θα υποστεί η παράταξή σας κάποια μείωση ψήφων? Κοιτάξτε να δείτε, κάθε ένας επικεφαλής και κάθε παράταξη, ο αγώνας της είναι να αποκτήσει την πλειοψηφία και να διοικήσει το Δήμο. Αντιλαμβάνομαι πλήρως ότι όταν υπάρχει ένα γεγονός τέτοιο, δεν επηρεάζει μόνο τους ανθρώπους που έχασαν τα σπίτια τους, τα 2.500 νοικοκυριά. Είναι ένα σοκάρισμα για την ίδια την πόλη. Βέβαια, και για το περιβάλλον όλους. Και είναι και ένας θυμός πολλές φορές που εκδηλώνει. Τα κατανοώ απόλυτα. Ένα από τα στοιχεία που με συνέχει ως άνθρωπο είναι η συναίσθηση.
Μπορώ εύκολα να βάλω τον εαυτό μου στη θέση του ανθρώπου που υφίσταται το πρόβλημα. Λοιπόν, σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν, εμείς αυτό που αγωνιζόμαστε αυτή τη στιγμή και κάνοντας δουλειά σε 2 επίπεδα, και βέβαια μέσα στις επόμενες 15 μέρες να ξετυλίξουμε προεκλογικά το πρόγραμμά μας, αλλά να αντιμετωπίσουμε και την κρίση, έχουμε να πούμε στους συμπολίτες μας ορισμένα πράγματα, τα οποία θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικά. Έχουμε αντιμετωπίσει, κυρία Αποστολοπούλου, κρίσεις. Το είπατε και πριν και πραγματικά είστε ένα δήμαρχος που αντιμετωπίσατε πανδημία. Η εμπειρία μας πια, όχι μόνο η αυτοδιοικητική. Ναι. Εγώ συμπληρώνω 23 συναπτά χρόνια στην αυτοδιοίκηση, κλείνοντας αυτή τη θητεία. Αλλά η πανδημία, όπου καταφέραμε να στηρίξουμε την οικονομία της πόλης με μέτρα τα οποία πήρε ο Δήμος καλή ώρα, όπως αυτά που παίρνουμε τώρα. Μίλησα την αλήθεια και ήρθα σε σύγκρουση ακόμα και με επαγγέλματα για διάφορα πράγματα που έπρεπε να κάνουμε έτσι ή αλλιώς για να γλιτώσουμε την πόλη από τη λέλαπα αυτή που υπήρξε. Το ίδιο έγινε με το σεισμό. Στο σεισμό 9 εκατομμύρια ευρώ ζημιές στα σχολιά μας, αλλά για να μην βάλω κοντέινερ στα σχολιά μας, μόνο σε ένα μπήκε στη Φαλάνη, έβγαλα από το Δήμο, γιατί πήραμε μόνο 5,5 εκατομμύρια ευρώ από το κράτος, βάλαμε άλλα 2,5 εκατομμύρια από το Δήμο, για να μπορέσουμε να βάλουμε γρήγορα με επεμβάσεις μας τα παιδιά στα σχολιά μας, να τα τελειώσουμε. Το κάναμε. Φτάσαν τα ενεργειακά. Πέρυσι ξέρετε ότι ο Δήμος Λαρίσσας πλήρωσε 3,5 εκατομμύρια ευρώ επιπλέον ρεύμα για τον ίδιο και τη ΔΕΙΑΛ. Τεράστια νούμερα σε συνθήκες οικονομικής κρίσης που δεν επιτρέπουν εύκολα να πει κανένας ότι τα έχει στην πάντα, και μια διευκρίνηση απαραίτητη για τους συμπολίτες που δεν γνωρίζουν. Πολλοί λένε ότι «Μα γιατί κάνεις αυτό το έργο, πάρε τα 100 εκατομμύρια από εκεί και κάντα κάτι άλλο». Δεν γίνεται. Τα έργα που γίνονται στην πόλη αυτή τη στιγμή είναι συγχρηματοδοτούμενα ευρωπαϊκά. Δεν μπορείς από το νομικό πλαίσιο να τα πάρεις από εκεί τα λεφτά. Αυτά που διαθέτουμε σε αυτό που περιγράψαμε... Αυτά εμείς τα γνωρίζουμε, αλλά οι απλοί πολίτες δεν τα γνωρίζουν και γι' αυτό γίνονται όλες αυτές οι συζητήσεις. Άρα λοιπόν, μόνο με ίδιους πόρους, μόνο από τον κουρβανά του Δήμου μπορείς να στηρίξεις, και είμαι σε θέση να πω ότι με τη χρηστή διαχείριση που κάναμε όλα τα χρόνια, με την εμπειρία, με την σοβαρότητα που αντιμετωπίσαμε τις καταστάσεις, μας δόθηκε η δυνατότητα ο Δήμος μας ακόμα και αυτή τη στιγμή, στη δύσκολη οικονομική συγκυρία, να είναι ισχυρός και να μπορεί και σήμερα, παρά τα όσα έχει κάνει, να βγάλει ένα ακόμα πακέτο μέτρων 6 και πλέον εκατομμυρίων ευρώ για τους συμπολίτες. Αυτή είναι η κατάσταση την οποία διαχειριζόμαστε στο Δήμο και νομίζω ότι τα καταφέρνουμε καλά. Ο αγώνας μας λοιπόν είναι να αντιληφθούν οι συμπολίτες μας ότι αυτή μας η δραστηριότητα, αυτή μας η σοβαρότητα, που έχει χτιστεί μέσα από τις αλήθειες που λέγονται κάθε φορά, από μένα τουλάχιστον, δεν έκρυψα ποτέ τίποτα από τους συμπολίτες, και έχω την αίσθηση ότι δημιούργησα μια σχέση εμπιστοσύνης μαζί τους. Σε αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης λοιπόν, χωρίς πειραματισμούς, χωρίς μεγαλοειδιατισμούς και άλλα που ακούω αυτές τις μέρες, που αν έχετε χρόνο μπορούμε να τα σχολιάσουμε, περί τραμ και δεν ξέρω εγώ κάτι άλλο. Λοιπόν, να τα πούμε αν έχετε χρόνο. Λοιπόν, όμως εμείς πατάμε γερά. Πατάμε στα έργα μας, σε αυτό που εξελίσσουμε, και όχι σε λόγια τα οποία είναι μεγάλες προεκλογικές κουβέντες, τις περισσότερες φορές μη υλοποιήσιμες. Μάλιστα, η επόμενη μέρα δηλαδή για σας, τα έργα σας και το πρόγραμμά σας, πού στηρίζετε, κύριε Καλογιάννη? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε μπροστά μας, δεν θα σας μιλήσω για ό,τι κάναμε. Γιατί αν για παράδειγμα γίνει συζήτηση, γυρίσουμε τη συζήτηση, κάνατε στο κέντρο και δεν κάνατε τις γειτονιές. Και αυτό θα σας το ρωτήσω. Λοιπόν, θα σας το απαντήσω εγώ και πριν κάνουμε το ρωτήσετε. Είναι συγκεντρωμένα ερωτήματα πολιτών, κύριε Καλογιάννη, λοιπόν, και οφείλετε να τα ακούσετε και να τα απαντήσετε. Βεβαίως. Καταρχήν, το κέντρο της πόλης δέχτηκε ένα σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας που έχει σχέση με την κλιματική κρίση. Μάλιστα. Όταν εμείς λέμε ότι πρέπει να περιορίσουμε τους ρήπους 40% μέχρι το 2030, σημαίνει ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε λιγότερο αυτοκίνητο. Αν δεν το καταλάβουμε αυτό, αυτά που είδαμε αυτές τις μέρες με τις πλημμύρες, θα τα βλέπουμε όλο και πιο συχνά. Και δεν αφορά μόνο το Δήμο της Λάρισσας, αφορά το σύνολο των κοινωνιών μας. Τη γη ολόκληρη, αν θέλετε. Σε αυτή την προσπάθεια, λοιπόν, πρέπει να είμαστε συντεταγμένοι. Το ΣΒΑΚ, το Σχέδιο Βιώσιμης Αστικής Κινητικότητας, με τους δρόμους ήπιας κυκλοφορίας, τους ποδηλατόδρομους και όλα αυτά, είναι περιβαλλοντικό έργο. Είναι τέτοιο στοιχείο που ξεκινάει πάντα από πού ξεκινάει? Από το κέντρο της πόλης, εκεί που συγκεντρώνονται όλες οι δραστηριότητες, και σιγά σιγά ανοίγεται και πάει προς τις γειτονιές. Ο σχεδιασμός μας λοιπόν είναι ολιστικός. Θα πάμε και στις γειτονιές με αυτόν τον τρόπο. Οι γειτονιές μας όμως τι είχαν ανάγκη αυτή τη στιγμή, κυρία Αποστολοπούλου?
Και τι έγινε από εμάς? Οι γειτονιές μας αυτή τη στιγμή έχουν ανάγκη από πλατεία, από παιδική χαρά, από ασφαλτοστρώσεις που είχαν 30 χρόνια να δουν, από καλή συντήρηση του πρασίνου και από αντιμετώπιση της καθημερινότητάς τους. Για να δούμε τι έχουμε κάνει εκεί. Εμείς στο επίπεδο των ασφαλτοστρώσεων, για παράδειγμα, έχουμε ασφαλτοστρώσει 170 χιλιόμετρα σε συνοικίες της πόλης, εκεί όπου αντικαταστήσαμε τους αγωγούς. Σε 14 συνοικίες και συνεχίζουμε. Στα 2 επόμενα χρόνια θα έχουμε ολοκληρώσει τις ασφαλτοστρώσεις σε όλες τις συνοικίες της πόλης. Αυτή τη στιγμή ολοκληρώνεται ο Άγιος Αθανάσιος και θα μπούμε στον ταλαιπωρημένο Άγιο Θωμά για να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Πάμε να δούμε με τις πλατείες τι γίνεται. Παιδικές χαρές, καταρχήν έχουμε ανανεώσει όλες. Ωραία. Όλες. Είναι καινούργιες, πιστοποιημένες και αυτή τη στιγμή γίνεται διαγωνισμός και για 5 παιδικές χαρές ακόμα στα χωριά μας και 5 παιδικές χαρές ακόμα συμπληρωματικές διπλές σε κάποιες συνοικίες της πόλης. Διαμορφώσαμε την πλατεία του Αγίου Γεωργίου που δεν είχε. Πριν από λίγες μέρες πριν την βροχή και το φαινόμενο, αγοράσαμε χώρο στον Ιπποκράτη, μια συνοικία η οποία δεν έχει πλατεία και ξεκινάμε μελέτη για να φτιάξουμε και εκεί μια πλατεία. Άρα λοιπόν διαμορφώνουμε δουλειά και υποδομές στις συνοικίες. Η εύκολη κουβέντα είναι ότι δεν κάνουμε κάτι, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι όταν βλέπει κανένας τη Μεγάλο Αλεξάνδρου ή όταν βλέπει για παράδειγμα τη Βενιζέλου, χαίρεται που βλέπει έναν πάρα πολύ όμορφο δρόμο και ίσως να θέλει να τον έχει μπροστά στην πόρτα του. Όλα έχουν τη σειρά τους. Όλα έχουν την ιεράρχησή τους. Το κέντρο της πόλης μας δέχεται όλους. Εγώ προσωπικά μένω σε συνοικία, αλλά 40 χρόνια τώρα και επαγγελματικά και με τη σημερινή μου δραστηριότητα στο κέντρο της πόλης είμαι. Από εκεί περνάμε όλοι. Σιγά σιγά θα ανοίξει αυτό το πράγμα και οι 5 ακτινοτύπο ποδηλατόδρομοι που έχουμε σχεδιασμένους και θα πάμε στην επόμενη θητεία σε υλοποίηση θα φτάσουν σε κάθε γειτονιά μέχρι το Περιφερειακό Νοσοκομείο και μέχρι άλλες γειτονιές. Ολοκληρώνουμε ήδη τώρα τον πρώτο που φτάνει μέχρι τη Νέα Σμύρνη και γυρίζει από τη μεριά της Νικηταρά. Αυτά είναι τεράστια έργα τα οποία δεν ξύπνησε ο Δήμαρχος ένα πρωί για να σκεφτεί καν μια ασφαλτόστρωση. Υπάρχουν μελέτες, επιστημονική προσέγγιση και ένας σχεδιασμός που είναι σε βάθος χρόνου και επιζητώ, ναι, και οφείλω να το πω στους συμπολίτες, να τον προχωρήσω και να τον ολοκληρώσω. Ναι, το επιζητώ. Γι' αυτό και ζητώ και την ψήφο των συμπολιτών μας για μια φορά ακόμη. Αυτό είναι το διακύβευμα και η μεγάλη υπόθεση. Πειραματισμούς, λόγια ή έργα όπως εξελίσσονται. Και μέσα σε αυτά, αν μου δώσετε τη δυνατότητα, δεν ξέρω τι χρόνο έχετε ακόμη, θα σας πω και για τη στάθμευση, για κάτι που επίσης απασχολεί. Γιατί αυτό θα σας περιμένω να τελειώσετε για να μην σας διακόψω, γιατί λέγοντας για όλο αυτό το πολύ ωραίο όραμα, να το πω, για την πόλη που μας αναπτύσσεται αυτή τη στιγμή, δυστυχώς υπάρχει και η αντίθετη πλευρά, η πλευρά των επαγγελματιών. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να μένουν στη Νεάπολη και να διατηρούν ένα κατάστημα στο κέντρο της πόλης. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να μετακινηθούν 4 φορές την ημέρα με μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί είναι και μεγάλο το κόστος και πολύς χρόνος που θα χρειάζεται να καταναλώσουν από τις εργατόρες τους, να το πω έτσι. Είναι ένα μεγάλο θέμα η στάθμευση στην πόλη μας. Το έχουμε ακούσει τελευταία και από ανθρώπους που επισκέπτονται την πόλη μας και που δεν ξέρουν τι συμβαίνει και τι γίνεται στην πόλη. Μα τι γίνεται εδώ, δεν έχουμε που να παρκάρουμε, δεν έχουμε που να αφήσουμε το αυτοκίνητο. Για πείτε μας. Ακούστε, καταρχήν να ξεκινήσω ότι εγώ δεν θα σας μιλήσω ούτε για τραμ, ούτε για πάρκινγκ στην κεντρική πλατεία. Όχι εντελώς, και μπορώ να το αποδομήσω αν μου δώσετε το χρόνο αμέσως. Έτσι. Δεν θα τον έχουμε δυστυχώς, αλλά θα σας πω 2 κουβέντες. Θα μου δώσετε τη δυνατότητα να σας πω 2 κουβέντες βέβαια σε αυτό το επίπεδο. Εμείς το θέμα της στάθμευσης έρχεται ως το μεγάλο επίδικο της επόμενης περίοδου και της επίλυσής του με την άμβληση που πρέπει να υπάρξει. Στην πόλη τα τελευταία 10 χρόνια σχεδόν διπλασιάστηκαν τα αυτοκίνητα. Η πόλη έχει μια γεωμετρία συγκεκριμένη. Οι δρόμοι της δεν χωράνε άλλα. Αυτό το βλέπουμε καθαρά. Αυτή τη στιγμή, ένα βράδυ, αν περπατήσει κανένα στην πόλη, θα δει παράνομη στάθμευση παντού. Αυτοκίνητα πάνω στα πεζοδρόμια γιατί δεν χωράνε. Αυτό λοιπόν το ζήτημα, η πόλη μας είναι μια συμπαγής και έχει μια συγκεκριμένη γεωμετρία. Πώς θα το ορίσουμε? Το πρώτο που έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι οι θέσεις των κατοίκων πρέπει να είναι συγκεκριμένες. Πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα σε αυτόν που μένει στο κέντρο να μπορεί να παρκάρει το αυτοκίνητό του, γιατί εκεί θα έρθει να μείνει και εκεί να φύγει. Επίσης, τον επισκέπτη να μπορεί με άνεση να έρθει στο κέντρο της πόλης. Και τον επαγγελματία. Και τον επαγγελματία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βρίσκεται, όχι πάλι λόγια,
σε έργο, βρίσκεται σε διαγωνιστική διαδικασία. Είναι διαγωνισμός που είναι στον αέρα, είναι σε εξέλιξη. Δημιουργούμε 1.370 θέσεις ελεγχόμενης παρόδιας στάθμευσης με χαμηλό τίμημα, για να μπορεί ο επισκέπτης που θα έρθει μέσα από μια εφαρμογή στο κινητό του να τον οδηγήσει που υπάρχει κενή θέση για να πάει να παρκάρει. Και μάλιστα χρεώνεται όταν φύγει. Δεν παίρνει 2 ώρες και παίρνει το αυτοκίνητό του στη μία, άρα έχει χάσει κάποια χρήματα. Η χρέωση του αυτόματα από την εφαρμογή θα γίνει την ώρα που θα φύγει. Αν εγώ φάλω το αυτοκίνητό μου εκεί, θα πληρώσω τον πραγματικό χρόνο τον οποίο θα χρησιμοποιήσω. Αυτό πότε θα είναι υλοποιήσιμο? Αυτό είναι σε διαγωνιστική διαδικασία. Πιστεύω ότι μέχρι τέλος χρονιάς θα έχουμε υπογράψει και σύμβαση με τον ανάδοχο. Ξέρω ότι πάει ο διαγωνισμός καλά και θα είναι σε εφαρμογή το 24, ξεκινάει. Ταυτόχρονα αυτή την ώρα, με δυνάμεις του Δήμου και με διαγωνισμό, διαμορφώνουμε τα περιφερειακά μας πάρκινγκ. Ένα πάρκινγκ το οποίο ήδη διαμορφώθηκε απέναντι από το Αλκαζάρ, το γήπεδο του Αλκαζάρ, το πάρκινγκ της οδού Καλιθέας, το πάρκινγκ πίσω από το κτέλ, το πάρκινγκ κάτω από την οδό Καραμαλή, κοντά στην περιοχή της οδού Κάρλας και βεβαίως το μεγάλο πάρκινγκ απέναντι από τη σκεπαστή περιφερειακό. Έχουμε μετρήσει στις εισόδους της πόλης τι αυτοκίνητα μπαίνουν και ο στόχος μας είναι να τα κρατήσουμε εκεί και με ένα εξπρές δρομολόγιο, με ένα μέσο μαζικής μεταφοράς, ένα βανάκι, κατά προτίμηση ηλεκτρικό, έχουμε καταθέσει τέτοια πρόταση και περιμένουμε έγκριση, να μεταφέρουμε αυτόν τον πολίτη στο κέντρο της πόλης. Αν λοιπόν οργανώσουμε την επισκεψιμότητα της πόλης με αυτόν τον τρόπο, τότε αυτόματα δίνουμε τη δυνατότητα να βρει ο κάτοικος και ο επαγγελματίας και ο εργαζόμενος στην επιχείρηση πιο εύκολα, και αυτή τη στιγμή είναι 2 πλατφόρμες ανοιχτές και είναι και ενημέρωση προς τους πολίτες στο Δήμο. Απλά κάθε μέρα είναι επιβαρυντική για τους επαγγελματίες, για τους εργαζόμενους, για τους κατοίκους. Κάθε μέρα που περνάει είναι επιβαρυντική. Θα έχουν κάρτα. Θα έχουν κάρτα. Υπάρχει πλατφόρμα στην οποία καλώ τους συμπολίτες να δηλώσουν ότι είναι κάτοικοι του ευρύτερου κέντρου και βεβαίως θα πάρουν κάρτα μονίμου κατοίκου. Και βεβαίως κάνουμε μετρήσεις αυτή τη στιγμή και θα δώσουμε και κάρτες επαγγελματίες και εργαζόμενους για να μπορέσουν να μην πληρώνουν με τον τρόπο που ίσως κάποιος επισκέπτης απ' έξω, ας πούμε, χρειαστεί να πληρώσει τα 30 λεπτά το μισάωρο που εμείς φαίνεται ότι εκεί θα είναι το τιμολόγιό μας. Δεν έλυσαν, κυρία Αποστολοπούλου, τα ιδιωτικά πάρκινγκ, τα δημοτικά πάρκινγκ που δόθηκαν με σύμβαση παραχώρηση σε ιδιώτες, δεν έλυσαν το πρόβλημα. Εμείς λοιπόν συμπληρώσαμε την εικόνα αυτή που σας λέω με μια τεράστια προσπάθεια με 2 χρόνια δουλειάς και πήραμε το οικόπεδο του ΙΚΑ, το πήραμε τελειωμένο. Μας το είπατε και στην προηγούμενη ακριβώς, που κάναμε. Και εκεί πάμε να διαμορφώσουμε και ένα υπόγειο πάρκινγκ το οποίο θα δώσει λύση μαζί με αυτά που σε λίγα χρόνια, το 27 και μετά, γυρίζουν στη δυνατότητα του Δήμου. Πολύ Άρα υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σύστημα. Όμως, η Λάρισα δεν είναι Φράιμπουργκ. Δεν είναι Φράιμπουργκ. Θα σας πω 2 πράγματα για να καταλάβετε πόσο εύκολα λέγονται κάποιες κουβέντες. Τραμ. Το Φράιμπουργκ είναι μια πόλη 220.000, ας πούμε κοντά στη Λάρισα. Μπορούσε κανένας εύκολα να κάνει τέτοιους συνειρμούς και να πει γιατί τραμ εκεί και εδώ. Το Φράιμπουργκ έχει σχεδόν διπλάσια έκταση από την πόλη μας. Είναι απλωμένο. Εμείς είμαστε μια συμπαγής πόλη με οικοδομικά τετράγωνα πυκνά, με δρόμους, με γεωμετρία, στενούς δρόμους. Για σκεφτείτε στους δρόμους του κέντρου 2 γραμμές, γιατί με μια γραμμή δεν κάνεις τίποτα. Να πάει και να έρχεται ένα τραμ. Πού, πώς, ποια θα είναι η στροφή, για παράδειγμα, που απαιτούνται. Έχουμε ταξιδέψει στο εξωτερικό όλοι μας και γνωρίζουμε ότι οι πόλεις στις οποίες υπάρχει αυτή η δυνατότητα είναι πόλεις με πολύ φαρδείς δρόμους, που έχουν τη δυνατότητα όχι μόνο να έχουν 2 και 3 λωρίδες από τη μια μεριά και από την άλλη, αλλά να έχουν και βεβαίως και στη μέση και νησίδα με τραμ. Και ξέρετε για κάτι ακόμα, σε επίπεδο βιωσιμότητας, επειδή το έχω δει και προσωπικά, ένα τραμ για να είναι βιώσιμο θέλει 20.000 μετακινήσεις, ας πούμε, ανθρώπων την ημέρα. Λοιπόν, τις έχουμε στη Λάρισα? Δεν τις έχουμε. Ξέρετε γιατί? Ξέρετε γιατί? Το Φράιμπουργκ ως μια πόλη τουριστική έσπασε ρεκόρ και έχει 1,2 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο. Και χρησιμοποιούν τα μέσα αυτά. Η Λάρισα τι έχει? Δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης λοιπόν. Άρα όλα αυτά είναι λόγια τα οποία διαμορφώνουν μεγάλες αντιλήψεις χωρίς να πατούν σε στέρεα βάση. Το τελευταίο, επειδή είναι μαζί με αυτό και το θέμα του πάρκινγκ της κεντρικής πλατείας,
Όποιος δήμαρχος τολμήσει στην κεντρική πλατεία να κάνει υπόγειο πάρκινγκ, να ξέρει ότι θα αφήσει για 15 χρόνια τουλάχιστον μια τρύπα ανοιχτή εκεί πέρα. Λοιπόν, μόνο αυτοί που δεν γνωρίζουν μπορούν να λένε τις κουβέντες. Διότι όταν γινόταν από τον δήμαρχο Καφέ, τον Χριστόδουλο, η ανάπλαση της κεντρικής πλατείας, βρέθηκαν αρχαία σε πρώτο επίπεδο στις πρώτες ανασκαφές. Και με απόφαση του ΚΑΣ, του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου, διασώζονται με επίχωση. Τα ξέρουμε που είναι. Είναι αδύνατο από τα πράγματα να πας εκεί και να κάνεις. Είναι οι εύκολες κουβέντες. Λέγονται πάρα πολλές φορές στις εκλογές, δημιουργούν πολλά ζητήματα, αλλά εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε στους συμπολίτες είναι ότι πατάμε γερά, πατάμε με τη γνώση και την εμπειρία μας. Οι λύσεις δεν είναι μαγικές και δεν έρχονται από μια στιγμή στην άλλη, αλλά η πόλη έχει σχέδιο μπροστά της. Η παράταξή μας και ο Δήμαρχος Καλογιάννης έχει σχέδιο για να υλοποιήσει και να λύσει και να αμβλύνει εκείνος με την παράταξή του τα προβλήματα όλα αυτά. Είχα αρκετές ερωτήσεις έτοιμες να σας κάνω και μου τις απαντήσατε από μόνος σας, όπως παραδείγματος χάρη το ότι σας κατηγορούν ότι έχετε επικεντρωθεί στο κέντρο και όχι στις συνοικίες, αλλά έχετε ήδη απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, οπότε δεν χρειάζεται να σας το θέσω. Για τη στάθμευση μας απαντήσατε. Μεγάλη σημασία βλέπω ότι δίνεται και στην εξωστρέφεια της πόλης μας, έτσι, καθώς και η πόλη μας μπορεί να μην έχει τον τουρισμό που έχουν άλλες πόλεις, όπως είπατε, αλλά θεωρώ ότι είναι μια πολύ αξιόλογη πόλη και είναι και μια πόλη πρότυπο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα και το ακούω από ανθρώπους που έχουν πολλά χρόνια να επισκεφθούν την πόλη μας. Έχει συμβεί κάτι πέρα από αυτό που λέτε εσείς, που το εισπράττω και εγώ, τους επισκέπτες. Τους επισκέπτες. Συμβαίνει κάτι το οποίο είναι καταπληκτικό. Ποιο είναι? Ξέρετε ότι οι νέα ζευγάρια παίρνουν τηλέφωνο το Δήμαρχο από την Αθήνα, δεν έχουν καμιά σχέση με τη Λάρισα, και ρωτούν για ορισμένες υπηρεσίες και λένε: Δήμαρχε, μάθαμε ότι η πόλη σας είναι μια πόλη που σε 15 λεπτά φτάνεις όπου θέλεις, ότι για εύκολη μετακίνηση, ότι προσφέρει τα πάντα, ότι εμείς ψηφιακά μπορούμε να δουλέψουμε από εκεί και να ζητούν κατοικίες στη Λάρισα. Είναι στα πλαίσια αυτής της εξωστρέφειας που είπατε πριν, η οποία διαμορφώνει και μπορεί, αν το σμπρώξουμε ακόμα περισσότερο, να διαμορφώσει μια δυναμική στην πόλη που θα δώσει τη δυνατότητα σε αυτό που είπα, μιας οικονομικής ανάπτυξης άλλου είδους. Δεν λείπει τίποτα από την πόλη μας, από άλλες πόλεις που μπορούμε πραγματικά να ανεβάσουμε τον τουρισμό, να κάνουμε ιατρικό τουρισμό, έχουμε παράλια, έχουμε μετέωρα, η Θεσσαλία μας και η Λάρισα μπορεί να φιλοξενήσει. Υστερούμε σε κάποια πράγματα, αλλά θεωρώ ότι ο σχεδιασμός είναι ανοιχτός. Θα τα αναπληρώσουμε. Όλα θα τα κάνουμε, θα τα πάμε μπροστά και η πόλη να ξέρει ένα πράγμα, οι συμπολίτες μου, γιατί αισθάνομαι περηφάνεια γι' αυτό. Ο Δήμος της Λάρισσας και η Λάρισα έχει αποκτήσει πανελλήνιο κύρος και όχι μόνο. Ως μέλος της UNESCO, ως μέλος διεθνών οργανισμών, χαίρομαι να λένε ότι η Λάρισα έχει κάνει σημαντικά βήματα σε όλο αυτό το τομέα και πραγματικά είμαι περήφανος. Και στον πολιτισμό, γιατί και εγώ ξέρετε ότι έχουμε συνεργαστεί, καθώς και εγώ είμαι μέσα στον όμιλο της UNESCO και έχουμε κάνει και πολλά πράγματα και για τον πολιτισμό αυτής της πόλης, που είναι και πολύ σημαντικό, είναι η κληρονομιά των παιδιών μας και πρέπει να την προστατεύσουμε. Πλησιάζουμε στο τέλος. Αν πλησιάζουμε, θα μου δώσετε μια δυνατότητα. Θέλω κάτι να πω. Ναι, παρακαλώ. Έχει σχέση με ένα τελευταίο γεγονός που έζησα, θλιβερό πραγματικά. Τις μέρες της κρίσης, αναγκάστηκα από τα πράγματα να ενημερώνω τους συμπολίτες για αυτά που είπαμε. Για το πόσιμο νερό, για το βιολογικό καθαρισμό, για το φράγμα της γυρτώνης, για το πώς εξελίσσονται τα πράγματα. Και είδα ότι πραγματικά πέρα από μια ανακοίνωση τύπου, που πολλές φορές δεν διαβάζετε, ο ζωντανός λόγος του Δημάρχου είχε απήχηση. Μάθαινε ο κόσμος και ακολουθούσε τις συμβουλές μας. Και σε αυτό το επίπεδο λοιπόν, εγώ λειτουργήσα με βάση τον νόμο. Η νομοθεσία λέει ότι σε φυσικά φαινόμενα και σε καταστροφές, ο έχον την ευθύνη θεσμικά δήμαρχος μπορεί να μιλάει στους συμπολίτες και δεν υπόκειται στους περιορισμούς του εκλογικού νόμου που λένε μία μόνο εμφάνιση εδώ και μία εμφάνιση σε εσάς ή κάπου αλλού κτλ. Κατανοητό. Λοιπόν, αυτό έγινε και πρόσφερε υπηρεσίες πραγματικά η ενημέρωση στους συμπολίτες. Έγινε όμως το εξής. Ο επικεφαλής υποψήφιος της αξιωματικής αντιπολίτευσης και υποψήφιος δήμαρχος, κ. Μαμάκος, κατέθεσε καταγγελία στην αποκεντρωμένη, συστήθηκε επιτροπή. Έχει βγει αυτό στα μέσα, το έχουμε ενημερωθεί όλοι. Και βεβαίως, ας πούμε, εγώ πήγα ως απολογούμενος σε πενταμελή επιτροπή για να με κρίνει αν παρανόμησα ή όχι.
ξέρετε κάτι, είναι από τις πολύ θλιβερές καταστάσεις. Δεν χρησιμοποίησα σε αυτή μου την ενημέρωση ούτε μία κουβέντα προεκλογική για να πω εγώ είμαι, ψηφίστε με ή κάτι άλλο ή αυτό κάνει η παράταξή μου. Μίλησα ως δήμαρχος όλων των Λαρισαίων. Αυτό που συνέβη είναι κατάπτυστο για την αυτοδιοίκηση. Δεν έχει συμβεί ποτέ σε όλη την Ελλάδα. Το χρεώνεται εκείνος προσωπικά και είναι συνέχεια ενός τοξικού λόγου που υπήρξε όλο το προηγούμενο διάστημα, όπου δέχτηκα πολλούς χαρακτηρισμούς μέχρι και ότι ταΐζω σαν τους Λαρισαίους. Έτσι λοιπόν, τέτοια πράγματα τα οποία δεν συνάδουν με το κύρος της πόλης, δεν συνάδουν με το μέγεθος του Δημάρχου Λαρισαίων, δεν συνάδουν με όλα αυτά τα οποία οφείλουν και πρέπει να πάνε την πόλη μας μπροστά. Τα καταδίκασα ευθέως, αναγκάζομαι να τα πω γιατί είμαστε μπροστά σε έναν προεκλογικό αγώνα και οι συμπολίτες οφείλουν να πορευτούν με ενότητα, με σύμπνοια, με συμπαράσταση, με αλληλεγγύη, με μια κοινωνία που θα προχωράει, με αλήθειες, όχι με ψεύδι, με έργα και όχι λόγια, με σοβαρότητα και με μια σχέση εμπιστοσύνης. Εμείς έτσι σκεφτόμαστε, έτσι καταθέτουμε το πρόγραμμά μας, έτσι δουλέψαμε αυτό το χρονικό διάστημα, μέσα στην κρίση αυτή που υπήρξε, έτσι θα πορευτούμε και αύριο, ζητώντας από τους συμπολίτες μας πράγματι να μας τάξουν σε αυτό το μετερίζει που δώσαμε όλες αυτές τις μάχες με καλό τρόπο. Και να πάμε και σε κάτι έτσι λίγο πιο ευχάριστο τώρα, καθώς αυτό που έχω εισπράξει συζητώντας, καθώς η δουλειά μας είναι αυτή που μας κάνει να έχουμε επαφές με πάρα πολύ κόσμο, να έχουμε εισπράξει μία αίσθηση ότι έχετε ένα πολύ δυνατό ψηφοδέλτιο με ανθρώπους από όλες τις κοινωνικές τάξεις, με ανθρώπους του πολιτισμού, με ανθρώπους πολύ σημαντικούς. Η δική σας η άποψη για το δίλημμα στις εκλογές που έχουμε για την επόμενη Κυριακή, ποιο είναι, κύριε Καλογιάννη? Θα σας πω, κοιτάξτε, να ξεκινήσω από αυτό που είπατε για το ψηφοδέλτιο. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι, κυρία Αποστολοπούλου. Και εσείς, και εγώ, και κάθε συμπολίτης έχει τη δική του πολιτική άποψη. Υπάρχουν άνθρωποι ενταγμένοι κομματικά, άνθρωποι ανέντακτοι κομματικά. Προσωπικά το ξέρουν οι περισσότεροι. Έχω μια ανέντακτη κομματικά πορεία από το 89 και μετά. Λοιπόν, έχω όμως τις πολιτικές μου απόψεις και τις πολιτικές. Αλλά όμως έχω ξεκαθαρίσει κάτι. Ότι στην αυτοδιοίκηση, γιατί αισθάνομαι βαθιά αυτοδιοικητικός, θα πρέπει να υπερβούμε τα όρια των κομμάτων. Αυτό από την πρώτη στιγμή που βρέθηκα στη θέση αυτή το υπηρέτησα με πολύ έντονο τρόπο. Αυτό καταδείχθηκε στην πόλη το 19, η συμπαράταξη που ήταν μια ενότητα παρατάξεων ευρύτερων, είχε απλώσει ακόμα περισσότερο και τώρα αυτή τη στιγμή υπερβαίνει τα όρια όλων των κομμάτων του πολιτικού μας συστήματος. Και έχει εντάξει στις δυνάμεις της ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από όλους τους πολιτικούς χώρους, αν θέλετε, και ενταγμένους και ανέντακτους. Αυτή είναι η δύναμη αυτής της παράταξης. Αυτό είναι το στοιχείο, το ενωτικό. Εκφράζει την ενότητα της πόλης αυτό. Και εγώ έχω βάλει ένα στίχημα με τον ίδιο μου τον εαυτό και με την προσπάθεια που κάνω. Η πόλη πάνω απ' όλα. Μάλιστα. Την αγαπώ, την υπεράσπισα, την υπερασπίζω και αυτό θα κάνω και στο υπόλοιπο κομμάτι, σε όποια θέση μετάξουν οι συμπολίτες μου. Αυτό το ψηφοδέλτιο λοιπόν είναι τέτοιο, είναι δυναμικό, είναι πολύ ανταγωνιστικό ψηφοδέλτιο, είναι ευρύτατο και θα μας δώσει τη δυνατότητα και τους συμπολίτες μας να το τιμήσουν και όλα να πάνε καλά. Το επίδικο που είπατε και το διακύβευμα των επόμενων εκλογών, σας το είπα και νωρίτερα, θα το πω με 5 κουβέντες. Πειραματισμούς, μεγάλα λόγια ή εμπειρία, σοβαρότητα, σχέση εμπιστοσύνης και έργα. Ας διαλέξει ο πολίτης. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καλογιάννη, για αυτή την κατάθεση ψυχής που κάνατε σήμερα εδώ στην εκπομπή. Συζητήσαμε για πάρα πολλά θέματα, δώσαμε πάρα πολλές απαντήσεις στα δύσκολα ερωτήματα των πολιτών αυτή την εποχή που περνάνε. Οι δυσκολίες συνεχίζουν, δεν σταματάνε. Ακόμη και σήμερα που μιλάμε έχουμε πλημμυρικά επεισόδια καινούρια. Θα ευχηθώ καλή επιτυχία στην παράταξή σας, στους ανθρώπους της παράταξής σας και να προσφέρουν τον καλύτερο τους εαυτό στην πόλη που ζούμε για να είμαστε όλοι καλύτερα, για ένα καλύτερο αύριο και για τα παιδιά μας, όχι τόσο για μας. Σας ευχαριστώ και εγώ για τη δυνατότητα που μου δώσατε να ξετυλίξω τις σκέψεις μου και την κατάσταση που υπήρξε να την αναλύσουμε, αλλά και τα προγραμματικά μας. Να πω πως εμείς θα συνεχίσουμε τη δουλειά μας σε 2 επίπεδα, δυστυχώς. Έτσι δηλαδή δεν προλαβαίνουμε μόνο εκλογές, πρέπει να τρέχουμε και στα άλλα αυτής της κρίσης. Αυτή την κατανόηση τη ζητώ από τους συμπολίτες μου.
Έτσι, δεν μπορώ να είμαι παντού, αλλά να ξέρουν ότι ως ένας άνθρωπος με στρατηγική, ότι είμαι εκεί, είμαι δίπλα τους, τους βλέπω και ας μην είμαι ακριβώς στην πόρτα τους και εργάζομαι για να πάνε όλα καλά στην πόλη. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Στο σημείο αυτό, αγαπητοί μας τηλεθεατές, η εκπομπή μας ολοκληρώθηκε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μπορείτε να δείτε και σε επανάληψη την εκπομπή στο YouTube και στις σελίδες μας στο Facebook. Σας ευχαριστούμε και πάλι που μας παρακολουθήσατε και σας ευχόμαστε να έχετε ένα όμορφο βράδυ.